Εντάξει, τώρα είναι. Μπορεί καμιά φορά ξεφεύγω κι εγώ, άνθρωπος είμαι. Είμαι άνθρωπος. Μπορεί να πάω μια κουβέντα παραπάνω. Μπορεί. Να πούμε στα παιδιά λοιπόν. Πιο ήρεμα. Οδύσσια του Νόλαν. Μία ανάλυση για να σκεφτούμε, μία λίστα από φάουλ, μία απογοήτευση, μία ταινιάρα για άλλους, μία μαύρη Ελένη, μία τρανς. Για τα εισιτήρια τώρα που κάποιοι μας έχετε πρίξει κυριολεκτικά, για το πόσα θα βγάλει ταινία και πόσα εισιτήρια έχει κόψει και πόσα θα κόψει και πάρτε τα να είναι καλή, να το βλέπετε επειδή κόβει εισιτήρια. Τώρα μην μου τα θυμίσεις αυτά και βγάλω να πούμε, βγάζω το πιστόλι και σας γαμώ όλους εδώ μέσα, έτσι. Αν και είναι γνωστό εδώ και δεκαετίες, να σας το κάνω λίγο λιανά. Το πόσα εισιτήρια θα κόψει μια ταινία δεν έχει καμία σχέση με το πόσο καλή είναι μια ταινία. Καλά έργα έχουν πατώσει οικονομικά και κακά έργα έχουν βγάλει δισεκατομμύρια. Παράδειγμα, η Barbie έχει βγάλει 1,44 δισεκατομμύρια. Άλλωστε, όταν μπεις να δεις ένα έργο, αν δεν σου αρέσει, δεν σου δίνει το εισιτήριο πίσω ή τα λεφτά σου πίσω. Τυχαίο, δεν νομίζω. Για να χρησιμοποιούμε τα εισιτήρια και τα έσοδα από εισιτήρια σαν ασφαλές κριτήριο για το σε πώς σου άρεσε η ταινία. Τόσο απλό, ρε παιδιά. Κόψτε πια αυτό το παραμύθι με τα έσοδα, που οι περισσότεροι δεν ξέρετε κιόλας ποιο είναι το πραγματικό budget μιας ταινίας. Ο προϋπολογισμός της δεν είναι αυτό που επίσημα ακούγεται. Π.χ. για την Οδύσσια τώρα εδώ πόσο είναι 250 εκατομμύρια, 270 πόσα είναι. Συνήθως για τέτοια μεγάλα έργα, μεγάλες παραγωγές, πρέπει να βγάλουν τουλάχιστον 2,5 φορές το επίσημο budget, αυτό που ακούτε 250 εκατομμύρια, πρέπει να βγάλουν τουλάχιστον 2,5 φορές αυτό. Και επίσης μην μας πρίζετε για το ότι να πάει ο κόσμος να δει την ταινία. Προφανώς και όλοι θέλουν να δουν ένα από τα μεγαλύτερα λογοτεχνικά έργα, όπως η Οδύσσια, να την κάνει ο μεγαλύτερος σκηνοθέτης αυτή τη στιγμή στο Hollywood. Προφανώς και θα πάνε όλοι. Ειδικά σε αυτές τις ταινίες που έχει άλλους λόγους για τους οποίους θα πάει ο κόσμος, δεν κοιτάμε τα εισιτήρια και τα έσοδα από τα εισιτήρια για να δούμε αν ήταν καλή. Κοιτάμε την ταινία για να δούμε αν ήταν καλή. Τώρα μην μου τα θυμίσεις αυτά και βγάλω να πούμε, βγάζω το πιστόλι και σας γαμώ όλους εδώ μέσα, έτσι. Σκεφτείτε και λίγο λογικά και μην μας ανεβάζετε την πίεση. Αν με τρελαίνεις. Ξέρω ότι κάποιοι δεν θα δουν όλο το βίντεο. Άλλοι θα αντιδράσουν αμυντικά, θα χλεβάσουν, θα κοροϊδέψουν, θα βρίσουν. Όλα μέσα στο πρόγραμμα είναι, δεν πειράζει. Για αυτές τις κατηγορίες και μόνο, το ξεκαθαρίζω, έχω τη στάση. Άντε γεια! Με ανώμαλους δεν μιλάω. Αυτό που δεν θα κάνουν αυτοί όμως, αυτές τις κατηγορίες, είναι να έχουν επιχειρήματα. Προφανώς σχόλια που απλά βρίζουν, τρολάρουν, θα διαγράφονται άμεσα. Τώρα κάποιοι μπορεί να πούνε ότι υπεραναλύω λόγω μεγέθους του βίντεο. Δεν νομίζω ότι υπεραναλύω, νομίζω ότι απλά αναλύω. Η ταινία είναι περίπου 3 ώρες και σχολιάζω σχεδόν τις περισσότερες σκηνές με λίγο χιούμορ για να περάσουμε καλύτερα. Και αρκετό μοντάζ φυσικά για να γίνει όλο αυτό. Ξεκινάμε, σκηνή πρώτη. Ένας Αφρικάνος ράπερ κάνει το βάρδο. Κάτσε ρε φίλε. A man, a thought, a trick. Κάνει το αντίστοιχο με αυτό. One man, one decision, one desire. Σκηνή δεύτερη. Εδώ τα πλάνα είναι ωραία, γιατί έχουν έτσι μακρινά πλάνα από παραλία, όπου έχουμε ένα δούριο ύπο χωμένο μέσα στην παραλία και συναντάμε ένα κοριτσάκι που προσπαθεί να γίνει αγόρι. Τι φίλο είσαι ρε. Από εμάς ή από τους άλλους. Και εδώ υποδίεται έναν Έλληνα άντρα στρατιώτη. You serious? Το οποίο τρέχει με γελίο τρόπο γιατί δεν μπορεί να σηκώσει την πανοπλία του. Εν τω μεταξύ μας δείχνει και μια σκηνή που η κάμερα είναι πολύ μέσα στη θάλασσα. Πολύ ωραία σκηνή, δεν λέω σαν λήψη. Και στο βάθος είναι τα άλογα, ας πούμε, στη μια άκρη της οθόνης και στην άλλη είναι ο δούριος ύπος και βλέπουμε ότι ο Σίνωνας πηγαίνει στο δούριο ύπο και τα άλογα τρέχουν προς το δούριο ύπο επίσης. Αλλά είμαστε τόσο μακριά που τα άλογα είναι τόσα ρε. Και ακούμε τον καλπασμό τους πάνω στην στεγνή άμμο. Λες και είμαστε στα 3 μέτρα. Πριν τον φτάσουν οι καβαλάριδες και πριν αυτοί τον ρωτήσουν οτιδήποτε, που θα ήταν το φυσιολογικό, επιχειρούν να τον σκοτώσουν. Say that again.
Γιατί έτσι. Πετάνε βέλη, ένα δόρυ τον κάνει εκεί σουβλάκι. Κάτσε ρε φίλε. Μόλις του ρίξουν λοιπόν τα δύο βέλη και τη μία λόγχη, τότε μετά κάνουν την ερώτηση που εύκολα θα τους είχε απαντήσει αν δεν τον είχαν παραλίγο σκοτώσει. Στο τέλος λοιπόν πάει να του ρίξει και άλλο χτύπημα και το σταματάει ο άλλος του λέγοντας του ότι έχουν και αυτοί οι ίδιους θεούς με εμάς. Ρε κουμπάρε, αφού πέθανε ούτως ή άλλως, τον έχεις κάνει σουβλάκι. Τι σε νοιάζει να θα του ρίξει και άλλη μία, αφού αμέσως μετά μόλις του βγάλατε το δόρυ από πάνω του, πέθανε. Πού κολλάει. Σκηνή 3. Σέρνουν το δούριο ύπο. Που βέβαια αν τον άφηνε όπως τον Όμηρο θα είχε ρόδες. Οκ, ο Νόλαν ήθελε να κάνει κάτι δικό του, it's ok, ίσως να προσπαθεί να κάνει κάτι πιο πιστικό. Όμως εδώ πρέπει να το ξεθάψουν και να το σύρουν. Πιστεύω ότι θα ήταν σχετικά εύκολο να ψηλιαστούν ότι κάτι που χρειάζεται τόσο πολύ δύναμη και τόσους πολλούς ανθρώπους, μήπως κάτι έχει μέσα, πολύ βαρύ φαίνεται. Δηλαδή, εδώ ένα σεντούκι να τραβήξει ένας άνθρωπος, ένα σεντούκι, καταλαβαίνει αμέσως αν είναι άδειο ή γεμάτο. Επίσης, καθόλου ρεαλιστικό να έχουν φτιάξει ένα ύπο τόσο σκαλισμένο, τόσο όμορφα έτσι με λεπτομέρειες, στην παραλία εκεί με την ησυχία τους. You ugly horse. Oh. Και όταν αλλάζεις τις σκηνές για να τις κάνεις κάτι άλλο, τα κάνεις πιο πολύπλοκα, αρχίζουν να μην βγάζει νόημα, αρχίζουν να υπάρχουν σεναριακές τρύπες. Φερρυπίν, στην παραλία αυτή βρισκόντουσαν αυτοί 10 χρόνια, άρα ξέρανε ότι έχει παλήριες. Άρα γιατί να αφήσουν τον ύπο να είναι μισοχωμένος μες στην άμμο. Γιατί να μην τον πάνε πιο πάνω, να τον αφήσουν, να μην φτάνει η παλήρια. Ώστε μετά να μην έχουν και πρόβλημα αν θα γεμίσει νερό και θα πνιγεί κάποιος μέσα. Και τον έφτιαξαν στην παραλία, τον έριξαν μετά υποτίθεται στη θάλασσα, τον φέραν τα κύματα πίσω. Πώς χώθηκε το 1/3 μες στην άμμο, πόσο χρόνο θέλουν για να γίνουν όλα αυτά. Μπλέκει το πράγμα χωρίς λόγο. Βέβαια, αν δεν σκεφτούμε τίποτα από όλα αυτά και αφήσουμε το μυαλό μας εκεί, είναι ωραία σκηνή. Σκηνή 4. Έχουμε τον τηλέμαχο που μιλάει με τη μαμά. Μαμά, με είπε χαλβά και πολύ στεναχωρέθηκα. Μαμάκο, να με κάνεις ευτέδε. Γιατί έτσι είναι οι διάλογοι στην ταινία. Μαμά, μπαμπά, φακόφ. Πιο ήρεμα. Λέει η Πενελόπη. Σε αυτόν τον κόσμο οι άντρες μπορούν να κάνουν ό,τι θέλουν και εγώ μπορώ να κάνω ό,τι μπορώ. I don't care! Αυτό όπως ξέρω δεν υπήρχε στον Όμηρο. Αρχίσαμε δηλαδή τα φεμινιστικά, τα μισανδρικά, μας καταπιέζουν κτλ. Απαντάει ο τηλέμαχος, είμαι άντρας κι εγώ, μαμά. Μοντέρνος διάλογος που παραμένει αποκρουστικό και σε βγάζει συνέχεια από την ατμόσφαιρα, την αρχαία ατμόσφαιρα που ποτέ θες να κτίσεις. Ο τηλέμαχος, καθώς μιλάει στον Αντίνο, του λέει ότι ο νόμος του Δία είναι να φιλοξενούμε τους ξένους σε περίπτωση που είναι κάποιος θεός μεταφιεσμένος. Και μάλιστα του λέει, εσύ είμαστε σίγουροι πλέον ότι δεν είσαι κάποιος θεός. Βέβαια, δεν είναι ακριβώς έτσι η φιλοξενία του Δία, ότι να φιλοξενείς τον άλλον επειδή μπορεί να είναι θεός. Το επειδή μπορεί να είναι θεός είναι μια φράση που μπαίνει σαν παράδειγμα για να δείξει ότι πρέπει να είσαι φιλόξενος στον ξένο επειδή απλά αυτό είναι το σωστό. Και αν σε σεβαστεί και αυτός, τότε τον έχει κερδίσει και το δικό σου σεβασμό. Έχουμε τη σκηνή του τηλέμαχου που προπονείται εκεί με κάποιον μέντορα και είναι ο Εύμεος εκεί που είναι μισότυφλος ή τυφλός, δεν ξέρω τι, και του λέει τι κάνει λάθος και του δίνει μια συμβουλή. Η συμβουλή είναι να διστάσεις και να δείξεις μια ευάλωτη πλευρά σου στον αντίπαλο, να του δώσεις δηλαδή το έναυσμα να σε χτυπήσει εκεί και αυτό να το μετατρέψεις σε δικό σου πλεονέκτημα. Ωραία, λέει ο τηλέμαχος. Και τώρα τι περιμένουμε εμείς σαν θεατές? Περιμένουμε, ξαναρχίζει η μάχη, να δούμε αυτό το πράγμα. Αν δε, απλά βλέπουμε μια συνέχεια της μάχης όπου δεν συμβαίνει αυτό που δεν κάνει ο τηλέμαχος αυτό που του είπε ο Εύμεος. Απλά αποκρούει ένα χτύπημα, το οποίο ήταν έτσι μπροστινό θράστα, ας πούμε, έτσι, προς το κέντρο του κορμού του, ας πούμε. Καταφέρει να το αποκρούσει και έρχεται έτσι στο πλάι και του κάνει με το σπαθί έτσι. Και τώρα υποτίθεται ότι η χορογραφία μας έπεισε.
Άστο ρε φιλαράκι, άστο. Βέβαια, αν δεν σκεφτούμε τίποτα από όλα αυτά και αφήσουμε το μυαλό μας εκεί, είναι ωραία σκηνή. Σκηνή 6. Εδώ έχουμε ένα διάλογο, τον Εύμεο, που του λέει γιατί δεν τόνεις το τόξο πριν ρίξεις, και λέει ο Οδυσσέας γιατί είναι τίμιο για τον εχθρό. Και του λέει ο Κολομβιανός, μα δεν πολεμούσες, κυνηγούσες. Και ο Οδυσσέας λέει ότι το κυνήγι είναι μια μορφή πολέμου. Φοβερό! Τώρα αυτό χωρίς να είναι κάποιο είδους έξυπνης απάντησης, λέει ο Εύμεος έξυπνο, αλλά η εξυπνάδα σου θα σε βάλει σε μπελάδες. Που δεν έχει καμία σχέση με εξυπνάδα αυτό που το να βλέπεις το κυνήγι σαν πόλεμο, ώστε να προειδοποιείς ακόμα και το ζώο που θες να πιάσεις, να φας, με ρίσκο να φύγει και να το σκοτώσεις. Δεν είναι καθόλου έξυπνο αυτό. Είναι μια χαζοπροσπαθιούλα να μας πούνε «Αχ, κοιτάξτε, είναι έξυπνος ο Οδυσσέας». Φοβερό! Και πέραν τούτου στο κινηματογράφο, όσοι ξέρουν από κινηματογράφο, ξέρουν έναν πολύ γνωστό κανόνα που όταν τον τηρείς πετυχαίνει και όταν δεν τον τηρείς αποτυγχάνεις. Οι Αμερικάνοι το λένε show, don't tell. Δηλαδή, θες να δείξεις κάτι, δείξ' το, μην το λες απλά στο θεατή. Εδώ μας το λέει απλά ο Εύμεος, ότι ο Οδυσσέας είσαι έξυπνος, και το λέει πάνω σε μια φράση η οποία είναι και χαζή. Πάρτα! Και μη πρακτική καν. Άλλο ο πόλεμος, άλλο το κυνήγι. Άλλο να θες να πιάσεις κάτι να φας, γιατί άμα δεν φας θα πεινάσεις, και άλλο στο πόλεμο. Που ίσως και στον πόλεμο να είναι χαζή, γιατί αν προειδοποιείς τον εχθρό σου ότι θα του ρίξεις και να το σκοτώσεις, τι νόημα έχει, ας πούμε. Δηλαδή δεν κερδίζεις έτσι κανένα πόλεμο. Τέλος πάντων, εδώ λοιπόν ο Νόλαν κάνει το ανάποδο, αντί να μας το δείχνει τον Οδυσσέα έξυπνο, απλά μας σκοτσάρει μια ατάκα εκεί πέρα ότι ο Οδυσσέας είναι έξυπνος για να ξεμπερδέψει. Μετά έχουμε μια σκηνή του Κολομβέλινα, του Εύμεου, με τον τηλέμαχο. Και λέει ο τηλέμαχος, αν γυρίσει ο Οδυσσέας, τι θα κάνει με τους μνηστήρες, είναι τόσοι πολλοί. Και του λέει ο Εύμεος, μην ανησυχείς ρε παιδί. Άμα σκοτώσεις 2-3, οι άλλοι θα κοτέψουν. Πιο ήρεμα. Τότε γιατί δεν το κάνετε εσείς ρε παιδιά, με μερικούς φύλακες εκεί. Βέβαια, spoiler, στο τέλος συμβαίνει το ανάποδο. Δηλαδή, ο Οδυσσέας άρχιζε και σκότωνε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, μια ντουζίνα, και αυτοί ερχόντουσαν συνέχεια. Δεν κότεψε κανένας. Άντε γεια, μόνο και μόνο γιατί είπες ψέματα. Πολύ δουλεμένο σενάριο. Την κόρη του Αγαμέμνονα την προσέξατε, την προλάβατε? Για να τη δούμε. Σαν τη Ζεντάγια μικρή είναι. Μετά έχουμε μια σκηνή της Πενελόπης με τον τηλέμαχο, όπου συζητάνε εκεί τα πολιτικά και τι θα συμβεί. Και σε όλη τη συζήτηση μου έκανε εντύπωση το εξής: ο τηλέμαχος φαίνεται, που είναι μικρός, φαίνεται ο λογικός και ο σοφός, και η Πενελόπη η παράλογη και η συναισθηματική. Παρ' όλα αυτά, την κουβέντα τη λύγει με τον προσβάλλει να του λέει είσαι απλά παιδί. Emotional damage. You want some therapy? Σκηνή 7η που σχολιάζω, είμαστε στο παλάτι, στο σαλόνι εκεί, και τσιγκλάνε το σκύλο τον Άργος. Και εδώ βλέπουμε και δεύτερο Αφρικανό ήδη μες στην ταινία. Και τρίτο πλέον race swap, δηλαδή αλλαγή φυλής από το πρωτότυπο σε μια άλλη φυλή. Δηλαδή δεν έχουν περάσει πλέον 20 λεπτά στην ταινία και έχει δείξει Αφρικανό, τρανς γυναίκα, συγγνώμη, Κολομβιανό και άλλον Αφρικανό. Άντε γεια ρε, ασέβασε! Όλα αυτά σε μια χώρα που δεν είχε κανένα από αυτούς. Ήθελα να τους σιγουρέψει ρε παιδί μου, τους έβαλε όλους από την αρχή. Παιδιά, τους έβαλα όλους για τη συμπερίληψη. Κάνουμε μια συζήτηση ιστορικής φύσεως. Τι ειρωνεύεσαι, διώχτω. Σκηνή 8. Εδώ είναι ο Οδυσσέας με την Ζαντούγια, Ζαντούγια, Βετούγια, πώς λέγεται. Πιάσαμε τώρα και μια μυγά από φίλες. Τι μας μένει, δηλαδή τώρα ένας Εσκιμός, ένας Ινδιάνος, κάτι τέτοιο μένει μόνο. Πάντως έχω να πω τέρας ερμηνείας η Ζαντούγια. Εκτός από μία σκηνή στην ταινία, στο τέλος, όλες οι άλλες σκηνές που τη δείχνει, που δεν είναι και πολλές, είναι αυτό το πράγμα, έτσι, κάνει μια φάτσα αποδοκιμασίας προς τον Οδυσσέα, και αυτό ήταν, 8 εκατομμύρια. Άντε γεια! Αυτές είναι δουλειές.
Σκηνή 9, εδώ έχουμε την Οδυσσέα με την Καλυψό. Εδώ πέρα οι αλλαγές που έχουμε είναι ότι ο Λωτός δεν είναι πλέον φρούτο, το έχουμε κάνει φυτό, because reasons. Και η Καλυψό δεν είναι όπως η Καλυψό που περιγράφει ο Όμηρος, αλλά είναι μια παραηλιακή χίπης γυφτάκι. Σκηνή 10. Ο στρατός αποφασίζει να φύγει από την Τρία. Εμφανίζεται ο Batman, Αγαμέμνονας. Κανονικά πρέπει να το πούμε Batγαμέμνονα, αλλά δεν μιλάει γιατί είναι ο Batman. You know why? Because you're Batman. Because I'm Batman! Εμφανίζεται και ένας Πακιστανός, Ινδός, κάτι τέτοιο, στην οθόνη για να ρωτήσει και αυτός κάτι ασήμαντο για προμήθειες. Δηλαδή ούτε για κομπάρσο δεν μπορούσε να πάρει Έλληνα ηθοποιό. Άντε γέρε, είμαστε! Χαιρετάει ο Αγαμέμνονας τον Οδυσσέα. Πάει ο Οδυσσέας στα δικά του πλοία και πέφτει το πρώτο fucking. Πιο ήρεμα. Ακούμε δηλαδή τη λέξη fucking 10 γαμημένα χρόνια σε αυτή την παραλία. 10 fucking years. Φεύγουν λοιπόν από την Τρία και η πρώτη κοτσάνα του Οδυσσέα είναι ενώ ο Αγαμέμνονας φεύγει από το δρόμο που ήρθανε και πηγαίνει δυτικά, αυτός θέλει να πάει σε ένα στο δρομολόγιο και του λέει ο αξιωματικός του εκεί, είσαι σίγουρος, είναι ρίσκο αυτό. Και χωρίς να έχει κάτι να πει ο Οδυσσέας λέει αρκετά ακολούθησα τον Αγαμέμνονα. Λες και είναι επιχείρημα τώρα αυτό. Πάρτα! Απ' τη μία δηλαδή λέει the fucking 10 years of war και πόσοι πεθάναν κτλ. Και απ' την άλλη πάμε από αλλού μωρέ και όπου βγει να πούμε και άμα ψοφήσουν και μερικοί ακόμα δεν βαριέσαι. Άμα δεν έχουμε φαγητό. Απλά δεν θέλουν να ακολουθήσουν τον Αγαμέμνονα. Με κίνδυνο να πεινάσουν. Και γιατί είναι λάθος όλο αυτό? Γιατί έχει πάρει ο Νόλαν μια σκηνή από τον Όμηρο η οποία είναι πολύ πολύ πιο απλή και την αλλάζει για να κάνει τα δικά του και στο τέλος θα κάνει θάλασσα. Ο Οδυσσέας είχε μια διαφωνία με τον Αγαμέμνονα, ο Αγαμέμνονας καθυστέρησε και ο Οδυσσέας αποφάσισε να φύγει νωρίτερα και ξεχωριστά, αλλά ουσιαστικά απλά λόγω καιρού κατέληξε βόρεια στους Κικώνες. Δεν ήταν ούτε κάποια επιλογή να μην πάει με τον Αγαμέμνονα, ούτε ήθελε να πάει από λάθος δρόμο, ούτε ήθελε να καθυστερήσει να γυρίσει στην Ιθάκη. Αλλήμον και όλα μετά από τόσα χρόνια μην ήθελε να καθυστερήσει να γυρίσει στην Ιθάκη. Ίσα ίσα έφυγε πιο γρήγορα από τον Αγαμέμνονα, ακριβώς γιατί ήθελε να γυρίσει στην Ιθάκη προφανώς γρήγορα. Άρα ο Νόλαν τον βάζει εδώ πέρα, τον βάζει σκόπιμα να παίρνει μια λάθος απόφαση που δεν ταιριάζει με τη λογική ενός ηγέτη ή ενός κάποιου που θέλει να γυρίσει σπίτι. Γιατί και βάζει σε κίνδυνο τους άντρες του, γιατί δεν ήξεραν αν θα βρουν προμήθειες, και τον βάζει να μην δείχνει τον νόστο, αυτή την πρεμούρα να γυρίσει πίσω. Άντε γεια, μόνο και μόνο γιατί είπες ψέματα. Άρα το ξεκινάει ήδη πολύ στραβά ο Νόλαν. Φεύγει λοιπόν ο Αγαμέμνονας, υποτίθεται δυτικά, και ο Οδυσσέας λέει εμείς θα πάρουμε τους νότιους ανέμους, να πάμε νότια. Άμα δούμε στο χάρτη, στην αρχή πρέπει να πάει δυτικά ο Αγαμέμνονας, αλλά και αυτός μετά θα πάει νότια. Τέλος πάντων. Στην πραγματικότητα, στον Όμηρο, ο Οδυσσέας δεν πήγε νότια, πήγε βόρεια, πάρει προμήθειες, γιατί η απόφασή του σήμαινε, όπως είπε και ο ίδιος, ότι θα πρέπει να κάνουν μια-δύο στάσεις για προμήθειες. Οπότε πήγε πρώτα βόρεια και μετά πήγε νότια. Και μάλιστα, από ό,τι διάβασα, ξέραν τι υπάρχει βόρεια. Η χώρα των Κικώνων, η Θράκη που είναι σήμερα. Δεν είχαν χάρτες, αλλά ξέραν από εμπόρους και από πληροφορίες από στόμα σε στόμα ότι προς τα εκεί υπήρχε στεριά. Οπότε μόλις βρίσκουν στεριά, επειδή πήγαν βόρεια και ο αξιωματικός του Οδυσσέα τον λέει "You lucky bastard", είναι παπαριά. Φοβερό! Έχουμε λοιπόν εδώ τον δεν ξέρω και τι φυλή είναι, κάποια αφρικανική φυλή, το μαύρο Έλληνα, να ρωτάει τον πραγματικό Έλληνα και να του λέει γιατί δεν μας καλωσορίσατε. Ελληνικά είναι. Μας λέει αυτός εκεί. Ποια είναι να φάει δυο. Λέω, ναι. Τι σας είπε? Ποια να φάει δυο. Τι? Θέλετε να φάτε τίποτα? Α, Λέω εγώ. Τι έχεις? Μου λέει, ό,τι έχουμε εδώ. τι είναι αυτό? ό,τι έχουμε τώρα. Οκ. Τα έμαθα εκεί σιγά Ναι, σιγά. ναι, ναι. Και μου λέει μετά, Ό,τι έχουμε να πάμε εμείς, όχι.
Ό,τι θα φάμε εμείς θα φας και εσύ. Είδες τα μαθαίνεις ρε. Έτσι ακριβώς ήταν η ομιλία εκεί. Εγώ άρχισα να τα καταλαβαίνω. Μέχρι που μου είπε ο καφετζής. Πώς. Έκανα κι εγώ τι δεν κατάλαβα. Μόλις πήγα τουαλέτα έρχεται και μου λέει. Να βάλω μια μπύρα. Κάπως έτσι. Και εκεί απαντάει ο Έλληνας, ο μόνος Έλληνας ηθοποιός Κοκκιόπουλος. Δεν ξέραμε, λέει, ποιοι είστε. Νομίζαμε ότι είστε οι λαοί της θάλασσας. Αυτοί δεν είστε. Κάτσε ρε φίλε. Άρα έχουμε έναν Αφρικανό και έναν Ινδό να μιλάνε σαν έναν Έλληνα και να του λένε είμαστε Έλληνες από την Ιθάκη. Άκου, ρε. Είστε τρελοί, ρε. Τα νεύρα μου. Nolan engineered this shot specifically to give you this message. You meaning the Greeks. Oh, you think you're Greeks because you're ethnically Greeks? The Patel, the Muslim, Mohammed, the black Africans, the Asians, in fact any non-white immigrant who has just arrived 3 hours ago into the shores of Greece is as Greek as all of you. Deal with it, bigots. That's the message. Του εξηγεί ο ένας στρατιώτης στον άλλον τι είπε. Και απαντάει ο στρατιώτης απευθείας στον Έλληνα. Και του λέει, όχι, είμαστε Έλληνες από την Ιθάκη. Δηλαδή, ο παππούς καταλαβαίνει τα ελληνικά των Έλληνων από την Ιθάκη, αλλά οι Έλληνες από την Ιθάκη δεν καταλαβαίνουν τα δικά του ελληνικά. Καλώς. Μια θεωρία που άκουσα από αυτούς που προσπαθούν να εξηγήσουν τι κάνει ο Νόλαν είναι ότι ήθελε να συμβολήσει ότι ο Οδυσσέας και οι άντρες του αλλοιώθηκαν από τον πόλεμο και δεν μοιάζουν πια για Έλληνες και για να δείξει πώς δεν καταλαβαίνει πόσο αλλοιώθηκε και η γλώσσα τους και έτσι δεν τον κατάλαβε ο άλλος. Πού το πήγες τώρα, ρε. Να λείπεις δηλαδή σε ένα πόλεμο κάποια χρόνια και να αλλοιωθεί η γλώσσα σου. Ούτε αν θες να το δείξεις αυτό συμβολικά, θα έχει νόημα να το δείξεις ίσως μετά από τα ταξίδια του Οδυσσέα. Ενώ εδώ τώρα είμαστε στην πρώτη στάση που μόλις έφυγε από την Τρία. Βέβαια είναι αστείο γιατί ο συγκεκριμένος στρατιώτης που τα λέει αυτά είναι Ινδός και όντως δεν μοιάζει με Έλληνα. Αυτός αλλοιώθηκε, αυτός και αναλλοιώθηκε. Η γκάφα είναι ότι ακόμα και αν αυτό θέλει να συμβολήσει ο Νόλαν, τότε έπρεπε όλοι οι στρατιώτες να μην καταλαβαίνουν τον παππού. Γιατί όλοι μαζί ήτανε, όλοι πέρασαν τα ίδια βιώματα. Όχι να καταλαβαίνει ο ένας και να εξηγήσει τον άλλον. Και θα έπρεπε και ο παππούς να μην τους καταλαβαίνει. Αφού αλλοιώθηκα η γλώσσα αυτών, έπρεπε ούτε ο παππούς να τους καταλαβαίνει. Κοινώς πήγε να κάνει εξυπνάδα εδώ πέρα ο Νόλαν. Άστο ρε φιλαράκο. Καλά πήγε όλη η σκηνή. Αριστούργηματική η ταινία τελικά μέχρι στιγμής. Όλες οι σκηνές έχουν πρόβλημα μέχρι στιγμής. Πάμε παρακάτω. Του λέει λοιπόν ο Ινδός Έλληνας, λέει στον Έλληνα ότι χρησιμοποιούμε τους νότιους ανέμους για να πάμε δυτικά. Και το απαντάει ο Έλληνας, εάν συνεχίσετε να πάτε δυτικά, δεν θα σας αρέσει αυτό που θα βρείτε. Όμως, είναι στο Αιγαίο. Προφανώς και πρέπει να πάνε δυτικά και νότια. Δεν έχει κάπου άλλο να πάνε για να πάνε στην Πελοπόννησο. Τέλος πάντων, φεύγουν και από τη χώρα των Κυκώνων και υποτίθεται ότι μετά, περνώντας κοντά από την Πελοπόννησο, τους πιάνει καταιγίδα και για 9-10 μέρες τους στέλνει απέναντι στην Αφρική και εκεί είναι το όλο σκηνικό με τους λωτοφάγους, το οποίο εδώ το έχει βγάλει τελείως. Και μετά ανεβαίνουν πιο πάνω και περνάνε απέναντι στην νότια Σικελία, όπου εκεί είναι ο Κύκλοπας. Καθώς ανεβαίνουν, βλέπουν ένα πρόβατο. Και πριν προλάβει κάποιος να σηκώσει κάποιο τόξο, λέει ο Οδυσσέας, όχι μη. Τα πρόβατα δεν πάνε μόνα τους, έχουν κοπάδι. Έλα ρε. Δηλαδή όλοι οι άλλοι δεν το ξέραν αυτό, δεν έχουν δει πρόβατα ποτέ τους. Έτσι θα τον κάνεις έξι με τον Οδυσσέα, με το να λέει τελείως προφανή πράγματα. Τέλος πάντων ανεβαίνουν εκεί πέρα, βρίσκουν κάποια σπηλιά που είναι του Κύκλοπα, του Πολύθυμου, και όταν φτάνει στη σπηλιά και μπαίνουν μέσα, βλέπει ο Οδυσσέας φωτιά.
Και τότε λέει, κάποιος μένει εδώ. Έλα ρε τσακάλι, μόνος το σκέφτηκες. Υπονοείς δηλαδή ότι τα πρόβατα δεν μπορούν να ανάψουν φωτιά. Άλλο ένα σημάδι ότι τον έχουμε πάρει στο δούλεμα τον Οδυσσέα σαν χαρακτήρα. Εδώ λοιπόν έχει μια ωραία, έχει ένα ενδιαφέρον σημείο. Λέει από το πλήρωμα του Οδυσσέα, λέει πάμε να φύγουμε γιατί δεν έχουμε τίποτα να ανταλλάξουμε. Εννοεί για φαγητό και νερό που ήρθαν να βρουν. Γιατί μέσα είχε σπηλιά, βρήκαν τυριά κτλ. Η απορία μου, και στο προηγούμενο χωριό ρε μάγκες δεν είχατε τίποτα να ανταλλάξετε, γιατί πήρατε ό,τι θέλατε. Και αν θεωρείς ότι στο προηγούμενο χωριό εφαρμόσατε τον νόμο του Δία εκεί, που βέβαια ο νόμος του Δία δεν σημαίνει έλα και βούτα και πάρε ό,τι θες, αλλά ούτε αυτό δεν σέβεται η ταινία, γιατί δεν ισχύει και εδώ ο νόμος του Δία όπως τον ερμηνεύεις εσύ ο στρατιώτης και εδώ έχεις ένσταση? Ναι, αν μπράβο, ύστερα ακούς μόλις είπανε κοιτάξτε αυτοί ότι... Όλα αυτά προκύπτουν όταν δεν έχεις δουλέψει καλά το σενάριο. Και πάμε και στον Πολύφημο. Πολύ κακό έπρεπε να το λέμε, όχι Πολύφημο. Τέλος πάντων, δηλαδή, γιατί σαν εφέ ήταν καλός, αλλά όταν βάζεις το μάτι κάθετα αντί οριζόντια, προφανώς και θα μοιάζει με δύο. It's very hard to take you seriously when you look like that. Επίσης γενικά η σκηνή είναι κακογραμμένη. Μπαίνει ο Πολύφημος μέσα, τους βλέπει, δεν λέει τίποτα, τρώει 2-3 και την πέφτει για ύπνο. Δεν έγινε έτσι στον Όμηρο. Έμπαινε ένας γίγαντας μέσα και έβλεπε αυτούς τους ανθρώπους μέσα και ξέρουμε ότι ο γίγαντας μιλάει και ακόμα και στην ενορίτηση του όλα μιλάει ο γίγαντας. Κάτι θα τους έλεγε. Τι είστε εσείς εδώ, ποιοι μπήκατε, γιατί, βγείτε έξω, φύγετε, θα σας φάω. Τέλος πάντων, ο πολύ κακός αρχίζει να ροχαλίζει, που έχει πέσει για ύπνο, και γυρνάει ο Οδυσσέας και λέει, νομίζω ότι κοιμάται. Ρε Νόλαν. Φίλε, πήγαινε ο υπηγόντος σε γιατρό. Μόλις ξημερώσει, τρέχα στο Δαφνί. Μπας και σωθείς. Πόσο θα τον κοροϊδέψει πια? Ήδη τον έχεις ξεφτυλίσει τον άνθρωπο. Μου αρέσει που σε κάποιους τους φάνηκε ότι τον δείχνει και έξυπνο κιόλας. Τουλάχιστον τον έβαλε να σκεφτεί ότι ξέρεις μην το σκοτώσουμε γιατί δεν θα μπορούμε να ανοίξουμε την πόρτα. Κάτι είναι κι αυτό. Μετά όμως το πολυμήχανο σχέδιό του, ποιο είναι? Μόλις ανοίξει αύριο το βράχο ο Πολύφημος, να τρέξουμε να φύγουμε. Αυτό μπόρεσε να σκεφτεί ο Οδυσσέας. Γάμο. Πώς δεν το σκέφτηκε αυτό ο Όμηρος, ρε παιδιά? Α, ναι. Γιατί σκέφτηκε κάτι 100 φορές καλύτερο. Να κρυφτούν κάτω από τα πρόβατα. Έρχεται το πρωί, αλλά βγαίνουν έξω, τρέχουν, ξαφνικά βλέπουμε τον Οδυσσέα να ξαναπηγαίνει μέσα. Τι γίνεται, ρε παιδιά? Τέλος πάντων, καταλαβαίνουμε ότι ξαναπήγε μέσα επειδή δεν προλάβαν να βγουν όλοι. Γάμο τα μοντάζ. Από αυτούς που έμειναν μέσα, άλλος ένας Αφρικάνος, παρεπτόντως. Ένας λοιπόν Αφρικανός που είναι μέσα σκοτώθηκε από τον Κύκλοπα και τότε λένε οι δύο στρατιώτες του Οδυσσέα την εξής χαζομάρα. Να τον πάρουμε μαζί για να τον θάψουμε, ξέρω εγώ. Πάρτα! Εδώ βρε βλήματα, δεν μπορείτε μόνοι σας να προλάβετε να φύγετε, θα κουβαλήσεις και πτώμα. Εν τέλει, μάλλον πρέπει να δείχνει πολύ χαζούς τους άλλους για να φανεί κάπως πιο έξυπνος ο Οδυσσέας, μου φαίνεται. Από το δεματάκι που μας δείχνει να φοράνε μερικοί από το πλήρωμα έτσι, λες και πήραν από το σπερμά και τα άνηθο, ένα κοτσανάκι, ένα τόσο ρε παιδιά, ένα τόσο. Και το έχουν βάλει στην πλάτη πίσω. Αυτό δηλαδή θα κορόιδευε τον Κύκλοπα. Άκου, ρε! Είστε τρελοί, ρε! Αν έλεγαν σε κάποιον, πάρε αυτή τη σκηνή όλη με τον Κύκλοπα και τον Οδυσσέα και κατέστρεψε την τελείως, είναι η σκηνή όπως την έκανε ο Νόλαν. Και μετά ο πανέξυπνος και πολυμήχανος Οδυσσέας, ενώ βγαίνει τελευταίος από το βράχο, από τη σπηλιά, και όλοι θα σωθούν γιατί ο Πολύφημος απλά κάθεται στην πόρτα, δεν άντεξε ο Οδυσσέας και σηκώνει το τόξο και τον ξαναχτυπάει. Και τα παίρνει στο κρανίο ο Πολύφημος και βγαίνει έξω και σκοτώνει κι άλλους. Πάρτα! Μπράβο. Μπράβο.
Όχι, μπράβο. Αυτό δεν δείχνει την ύβρι και την υπεροψία του Οδυσσέα. Αυτό δείχνει απλά βλακεία. Δηλαδή, αντί να έχουμε έναν έξυπνο πολεμιστή που ξεγέλασε το Πολύφημο και μετά από υπερηφάνεια του λέει ποιος είναι, ας πούμε, και έτσι συνεχίζεται όλο το έπος, έχουμε έναν τέρμα χαζό Οδυσσέα που δεν μπορεί να ελέγξει τα συναισθήματά του. Emotional damage. You want some therapy? Και γι' αυτό το λόγο προκαλεί τον θάνατο και άλλων συμπολεμιστών του. Why are you gay? Αν αυτό δεν είναι διαστρέβλωση και αποδόμηση, τι είναι? Μπαίνουμε μετά στο πλοίο και βλέπουμε ότι ξανά ότι οι στρατιώτες είναι πιο σοφοί από τον Οδυσσέα. Και του λένε, μα γιατί του ρίξες βέλος? Και αυτός στην ουσία απαντάει για εκδίκηση. Πολύ σοφό. Πολύ μπράβο. Καλώς. Άμα ρε κόπαν ήθελες εκδίκηση, ας περίμενες να πάνε όλοι στο πλοίο και κάτσε εσύ τελευταίος και ρίχτου και φύγε μετά. Ορίστε, απλή λύση. Αλλά πρέπει να έχουμε έναν χαζό Οδυσσέα, από ό,τι φαίνεται. Γενικά χάλια γραμμένη σκηνή από κάθε πλευρά και σκόπιμα κιόλας, αφού το πρωτότυπο το έχεις στα χέρια σου. Δεν δικαιολογείσαι. Και καπάκι έχουμε δεύτερο επιχείρημα του Οδυσσέα. Μη ζείτε με ιονούς και θυσίες και φοβάστε τους θεούς και τέτοια. Και βέβαια του ρίχνει κατευθείαν τάπα ένας από το πλήρωμα, του λέει ναι, σε είδαμε και σένα πόσο κλαις συνέχεια και πως έφυγες στην Αθηνά. Και τι απαντάει ο Οδυσσέας? Τίποτα. Σταμάτα! Του δίνει το δαχτυλίδι που είχε ο άλλος που πέθανε και γενικά μας δίνει την αίσθηση έλα να τελειώνουμε την κολοσκηνή, να προχωρήσουμε παρακάτω. Δηλαδή, kill me. Και βέβαια, εφόσον δεν λέει στον Κύκλοπα ποιος είναι, δεν δείχνει την ύβρι του, ούτε δικαιολογεί γιατί ο Ποσειδώνας τον τιμώρησε με το να τον ταλαιπωρεί τόσα χρόνια στη θάλασσα. Και έτσι δεν εξηγείται και γιατί είναι τόσα χρόνια στη θάλασσα. Σκηνή 13η. Έχουμε τον τηλέμαχο με τον τιμωρό, τον Πάνισερ. Ο ηθοποιός που παίζει τον Μενέλαο πρέπει να έχει την εξής σκηνοθετική καθοδήγηση από τον Νόλαν. Μεγάλε, απλά παίξε τον εαυτό σου. Παίξε όπως έπαιζε σε οποιοδήποτε άλλο ρόλο, στα τέτοια μας. Και το έκανε πολύ καλά. Εμένα μου αρέσει αυτός ο ηθοποιός γενικά, αλλά ρε παιδιά, εντάξει, να παίζουμε και κάτι διαφορετικό, ηθοποιήστε, ας πούμε. Κάπως να βγαίνει το ψωμάκι μας τίμια. Εδώ έχουμε την περιγραφή από τον Μενέλαο της φάσης με το δούριο ύπο, αλλά εκ των έσω από τον ίδιο τον Μενέλαο. Λέει ότι έμειναν μέσα μέρες. Μέρες. Μέσα στα σκατά και στα ούρα. Κατά τον Όμηρο υπονοείται ότι οι Τρώες βγήκανε για να βρουν το δούριο ύπο αμέσως. Στην Ενιάδα του Βυργιλίου αναφέρεται ότι το βγήκαν το επόμενο πρωί, οπότε μιλάμε για 12 με 24 ώρες το πολύ, αν όχι αμέσως. Για να το δραματικοποιήσει όμως ο Νόλαν, το κάνει μέρες ο Νόλαν, που τον νοιάζει η ακρίβεια και να τα κάνει όλα ρεαλιστικά. Why are you gay? Μέρες μέσα στο δούριο ύπο, χωρίς προφανώς να έχουν και πολλά τρόφιμα ή νερό, χωρίς να μπορείς να κινηθείς καλά, γιατί είναι η θέση περίεργη. Δεν χωράτε καλά, έρχεται η παλήρια, όλα αυτά τα προβλήματα και είσαι μέρες σε αυτό και έτσι ταλαιπωρείσαι και μετά είσαι ικανός να πας να βγεις να πολεμήσεις πολεμιστές που κοιμούνται στο κρεβατάκι τους κανονικά και τρώνε και πίνουν και ξεκουράζονται. Πάρτα! Άστο ρε φιλαρέκο! Αυτή είναι η μαλακία όταν το σενάριο το γράφεις, παίρνεις το γράφεις σενάριο και δεν το περνάς ξανά δεύτερη, τρίτη, τέταρτη, πέμπτη φορά script doctor, εδώ αυτό δεν κολλάει, εκείνο δεν κολλάει. Ήθελες να βάλεις τώρα το Μενέλαο να πει ότι είναι μέρες μέσα. Γιατί να πεις ότι είναι μέρες μέσα? Για να το κάνεις πιο δραματικό? Αφού δεν στέκει. Οι Τρώες, οι Πόντιοι, έτσι όπως έκανε τη σκηνή ο Νόλαν με το δούριο ύπο, πρώτα τον σύραν μέσα, αλλά φέραν όλο αυτόν τον κόσμο να τραβήξει όλο αυτό το βαρύ άλογο, το οποίο είχε μέσα άντρες και το οποίο δεν παραξενεύτηκε κανένας ότι έχει μέσα έξτρα βάρος, αλλά τέλος πάντων, πρώτα το φέρανε μες στην πόλη και μετά σκεφτήκανε να βάλουν σπαθιά μέσα, μήπως έχει κανέναν.
Δεν τους έκοψε δηλαδή να το κάνουν έξω πρώτα. Άλλη μια σεναριακή γκάφα. Το βράδυ ο Οδυσσέας για να βγει από τον ύπο κοπανάει την πόρτα και κάνει ένα θόρυβο αυτή και το πλάνο που μας έχει δείξει ο Νόλαν είναι ένας στρατιώτης να είναι 5-6 μέτρα μακριά και δεν άκουσε τίποτα. Μάλλον ο Οδυσσέας είναι και πάλι ο κολόφαρδος μπάσταρδος που μας έλεγε πιο πριν. Δεν μπορώ να καταλάβω, δηλαδή τόσο δύσκολο είναι να βάλεις ότι και καλά, να, εδώ είναι ο πολυμήχανος Οδυσσέας και σκέφτηκε έναν τρόπο να κάνει την πόρτα να μην ακούγεται, ας πούμε. Ή ένα ωραίο τρόπο να ανοίγει καταπακτή, τέλος πάντων, χωρίς θόρυβο. Και αν δεν μπορείς να σκεφτείς κάτι τέτοιο, τουλάχιστον μην μου βάζεις τέτοιο πλάνο που δείχνει ότι ο φρουρός είναι τόσο κοντά που θα άκουγε. Βάλε ένα διαφορετικό πλάνο, βάλε ξεχωριστά πλάνα, βάλε το στρατιώτη πιο εκεί. Κάνε κάτι όταν το βλέπεις μετά να λες, ναι, με πείθει. Δείχνει κάποιες σκηνές τον Matt Damon να κάνει τοξοβολία άθλια τελείως από τεχνική. Δεν ξέρω από τοξοβολία και μου φάνηκε άθλια και το ψάξα και είναι όντως άθλια. Λες και ρίχνει κάποιο τόξο από τα τζάμπο, ας πούμε. Καμία προσπάθεια να το τεντώσει. Συγχαρητήρια κύριε Νόλαν και εδώ. Κάποια στιγμή δείχνει έναν στρατιώτη της Τρίας που έρχεται και στέκεται πίσω από ένα δέντρο και κοιτάει προς τον Οδυσσέα, ο οποίος είναι μακριά και ρίχνει βέλη προς δεξιά-αριστερά προς διάφορους στρατιώτες. Και τον βλέπει και καταλαβαίνεις ότι θα του ρίξει. Και μας γυρνάει η κάμερα στον στρατιώτη και αντί να φάει το δέλος από μπροστά του, τρώει από πίσω. Και δεν μπορούσε να το έχει ρίξει άλλος, γιατί έδειχνε ότι από απέναντι ερχόντουσαν οι Τρώες και οι άνθρωποι του άντρες του Οδυσσέα ήταν από την από εδώ μεριά. Η μουσική, καθώς πολεμάνε, ήταν εκνευριστική. Αυτό που παρατήρησα ήταν ότι όταν άνοιξαν τις πόρτες της Τρίας ήταν τόσο λεπτές που με έναν κρυό τις τρύπαγε σαν σουβλάκι που τρυπάει σελοφάν, ας πούμε. Ήταν δηλαδή αστείο. Άλλο ένα σενεριακό πρόβλημα που δημιούργησε μόνο στον Νόλαν. Όπως καταλαβαίνετε, έπρεπε να συγχρονιστούν για το πότε θα ανοίξουν τις πύλες. Τον υπόλοιπο στρατό, ο οποίος έπρεπε να έχει έρθει πίσω από τα καράβια που είχαν φύγει, είχαν πάει κατά τον Όμηρο πίσω από ένα νησάκι την Τένεδο και ο Όμηρος είχε σκεφτεί κάποιο τρόπο που θα τους ειδοποιούσαν. Είχε βάλει τον Σίνονα, ο οποίος ζούσε, να ανέβει στο πιο ψηλό σημείο της Τρίας με ένα δαδί και να το δουν από μακριά που φαινόταν. Ο Νόλαν όμως τον σκότωσε τον Σίνονα, δημιουργώντας μόνος του άλλο ένα σενεριακό κενό. Μ' αρέσει που τη λέτε και ταινιάρα, ρε παιδιά. Ναι, εντάξει, άμα σβήσεις τελείως τη λογική σκέψη σου καθώς τη βλέπεις, ναι, οκ, ωραία είναι, δεν λέω. Κάποιοι όμως δεν μπορούμε να τη σβήσουμε τελείως. Γυρνάμε στο Τσιμπούσι που η Ελένη ξαφνικά έτσι, με κοφτό τρόπο διαφωνεί στο ότι οι δίκαια μπήκαν στην Τρία. Που αν θυμάμαι καλά είναι από τον Όμηρο, από ό,τι διάβασα, είναι παραποίηση. Δηλαδή η Ελένη στον Όμηρο είχε τύψεις για αυτό που έκανε και κατηγορούσε και τον εαυτό της και τον Μπάρη και τους θεούς. Εδώ κατηγορεί μόνο τους Έλληνες που μπήκαν στην πόλη. Η Ελένη λέει κάποια στιγμή εκεί με τον Μενέλαο και τον Τηλέμαχο ότι ο πόλεμος δεν ήταν δίκαιος επειδή κάποιοι βρήκαν συμφορές μετά, όπως ο Αγαμέμνονας που τον σκότωσε η Κλιτεμίστρα. Μόνο που καμία σχέση, γιατί αυτή τον σκότωσε επειδή τον απάτησε. Όχι, δεν είχε κάποια σχέση με τον πόλεμο. Σκηνή 14. Είμαστε στο νησί των υποτών της στρογγυλής τραπέζης. Πώς να τους πούμε τώρα αυτούς. Τέλος πάντων, προχωράνε, βρίσκουν ένα κορίτσι που για κάποιο λόγο φοράει μπέρτα και πανοπλία, έτσι, μες στη μέση του δάσους. Κάτσε ρε φίλε. Χωρίς λόγο, το κορίτσι αυτό, ενώ τους γελάει στην αρχή και ενώ δεν του κάνουν τίποτα, αρχίζει να τσιρίζει και τρέχει να σημάνει σε ένα ηρεμό. Κάπου εδώ αρχίζουμε τα ναρκωτικά, έτσι. Έρχονται λοιπόν κάτι μπασκεμπολίστες, 3 μέτρα ξέρω εγώ καθένας, με ατσάλινες πανοπλίες. Στην εποχή του Χαλκού, που και αυτοί τις φορούσαν έτσι μέσα στον ήλιο έτσι να σκάνε και να είναι έτοιμοι για μάχη, χωρίς λόγο. Ρε παιδιά, εντάξει, φοράμε εδώ πανοπλίες και τι πειράζει. Καλώς. Καλώς.
Δουλεμένο σενάριο μιλάμε. Επίσης ένα άλλο αστείο που είδα ήταν ότι κάποιοι μαχητές στο Οδυσσέα, προσπαθώντας να ξεφύγουν από τους λεστριγόνες, κατάφεραν να παγιδευτούν μόνοι τους ανάμεσα σε δύο σειρές από δέντρα. Δείχνει κάποια στιγμή κάποιους άντρες του Οδυσσέα να τρέχουν να φύγουν από τους λεστριγόνες και πέφτουν μπροστά σε μια σειρά από δέντρα, τα οποία δεν χωρούσαν να περάσουν από μέσα. Οπότε, αντί να φύγουν προς τα πίσω, πάνε να γυρίσουν πίσω και τώρα ξαφνικά υπάρχει και πίσω τους μια σειρά από δέντρα. Ξαφνικά υπάρχουν δέντρα μπροστά τους, δέντρα πίσω τους. Και είναι παγιδευμένοι μέσα εκεί και τους σκοτώνουν οι λεστριγόνες. Καθώς φεύγει από τους λεστριγόνες, να σου την πάλι η τζαντούγια, με υφάκι αποδοκιμασίας, ξέρεις, πάλι σκατά τα κάνεις Οδυσσέα, ήρωα της Δεκάρας. Emotional damage! Το οποίο θα κόλλαγε μόνο αν την έβαζε στο Κύκλοπο, που εκεί όντως έκανε βλακεία ο Οδυσσέας. Ενώ εδώ πέρα απλά βγήκαν σε ένα νησί και τους την πέσανε κάτι γίγαντες. Τι να κάνει ο άνθρωπος, μαγικά να κάνει. Άντε γεια! Με ανώμαλους δεν μιλάω. Σκηνή 15 είναι η σκηνή πριν φτάσουμε στην Κύρκη. Και φυσικά, εφόσον έχουμε κάνει τον ήρωά μας Μισοκαραγκιόζη, είναι λογικό οι άντρες του να μην τον εμπιστεύονται πια. Την επόμενη ακτή του λένε κάτσε εσύ πίσω. Κόπανε. Emotional damage! Λίγο ακόμα και θα αρχίσουν το bullying δηλαδή. Τέλος πάντων, πάνε οι άντρες στη στεριά και ξαφνικά βλέπουν ένα λιοντάρι. Δεν μιλάει κανένας. Ούτε να πει τι είναι αυτό ρε παιδιά. Μετά βλέπουν ένα πάνθυρα. Πάλι κανένας δεν μιλάει. Μετά μια τίγρη. Πάλι κανένας δεν μιλάει. Τι περιμένουν να δουν δεινόσαυρο. Ρεαλιστικό και αυτή η αντίδραση, έτσι σε βάζει στην ατμόσφαιρα. Η Κύρκη λοιπόν εδώ, η οποία παίζεται από μια πολύ καλή ηθοποιό, είναι μια μεσήλικη θίτσα που παρουσιάζεται να έχει σεξουαλικά τραύματα ή και μη σεξουαλικά τραύματα από άντρες στο παρελθόν και τους φοβάται η κακομοίρα. Δηλαδή μην ξεχάσουμε να τονίσουμε ότι οι άντρες είναι κακοί και καταπιέζουν τις γυναίκες. Τυχαίο, δεν νομίζω. Δηλαδή πάμε στην σινεμά να δούμε ένα έργο 2.500 ετών για να μας πει πόσο καταπιεσμένες είναι οι γυναίκες μετά από 2.500 χρόνια. Ανεβαίνει λοιπόν και ο Οδυσσέας εκεί στο χαμόσπιτο της Κύρκης, αντί για παλάτι που είχε ο Όμηρος, και τον ρωτάει η Κύρκη, έρχεσαι από τη θάλασσα? Από πού θες να έρθει ρε κουμπάρα, σε νησί είσαι? Με ελικόπτερο θα έρθει. Και υποτίθεται είναι και ένα μικρό νησί που κατά τον Όμηρο μπορείς να ανέβεις σε έναν λόφο του ας πούμε και να το βλέπεις όλο το νησί. Τόσο μικρό ήταν. Και η Κύρκη ζούσε μόνη στο νησάκι. Άρα τι νόημα έχει αυτή η χαζή ερώτηση? Άλλη μια χαζή ατάκα. Και είναι όντως χαζή, γιατί μετά από λίγο λέει μόνη της, λες ότι είσαι, στον Οδυσσέα του λέει, λες ότι είσαι μόνος. Αλλά κανένας δεν έρχεται εδώ μόνος. Έρχονται μόνο από τη θάλασσα. Φοβερό! Εσύ πριν λίγο δεν ρώτησες αν είναι από τη θάλασσα. Άκου, ρε! Είστε τρελοί, ρε! Ποιος κατά έχει τσεκάρει αυτό το σενάριο λάθη, ρε παιδιά? Έλεος. Βέβαια, αν δεν σκεφτούμε τίποτα από όλα αυτά και αφήσουμε το μυαλό μας εκεί, είναι ωραία σκηνή. Μετά έχουμε και την κλάψα κήρυγμα της Κύρκης για τους άντρες και όταν ρωτάει ο Οδυσσέας σε έβλαψαν, απαντάει θα το έκαναν. 1, 2, 3. Άλλη μια μισανδρική ιδέα, δηλαδή προκατάληψη ότι όλοι οι άντρες είναι κακοί και άρα μπορούμε να τους κρίνουμε πριν κάνουν κάτι κακό. Κατά τα άλλα δεν έχει έτσι κατακριτέα μηνύματα η ταινία. Μου αρέσει που τη λέτε και ταινιάρα ρε παιδιά. Τέλος πάντων την πείθει να τους επαναφέρει και τι λέει η Κύρκη καθώς κάνει εκεί τα μαγικά της και τους ξαναφέρνει? Λέει επιστρέψτε στην αμφίεσή σας. Πάρτα! Δηλαδή εσείς οι άντρες είστε κανονικά γουρούνια και η ανθρώπινη μορφή σας είναι η αμφίεσή σας. Άντε γεια! Με ανώμαλους δεν μιλάω. Καθόλου νεοφεμινιστικό και μισανδρικό. Καθόλου. Ο Νόλαν έχει επιχειρεί και με δεύτερο τρόπο με την Κύρκη να περάσει το μισανδρικό του μήνυμα, βάζοντας την Κύρκη να λέει
δεν έκανα γουρούνια τους άντρες σου. Γουρούνια είναι. Βιάζουν, λελατούν για σένα. Νομίζεις, λέει, ότι αυτό είναι ενάντια στη φύση τους. Η φύση τους είναι να σκοτώνουν, να βιάζουν, να κλέβουν. Αυτό είναι, αυτή είναι η ύπαρξη των ανδρών μέσα στον κόσμο. Για την Κύρκη, ή μάλλον για τον Νόλαν. Μετά του λέει, εσύ δεν φαίνεσαι βέβαια τόσο αφελής. Παρ' όλα αυτά, λέει, τους έστειλες εδώ ενώ εξής ότι είμαι μόνη μου. Και πού το ξέρει ότι είσαι μόνη σου. Όπως βλέπετε, οι διάλογοι δεν στέκουνε, δεν είναι δουλεμένοι. Αφού τους ξανακάνει ανθρώπους, λέει ο αξιωματικός του Οδυσσέα, λέει να τους σκοτώσουμε. Ο Οδυσσέας λέει όχι, γιατί οι θεοί την έκαναν έτσι. Say that again. Το οποίο δεν με πολύ πείθηκε σαν επιχείρημα, γιατί άμα το πάμε έτσι και τον κύκλο οι θεοί τον έκαναν έτσι. Και επίσης αυτό το επιχείρημα φέρει και την ευθύνη από την Κύρκη. Τότε γιατί δεν λέει και ο ίδιος για τον εαυτό του, και εμένα οι θεοί με έκαναν έτσι, οπότε γιατί να έχω τύψεις για την τρία, όπως μας το βαράει όλη την ώρα το έργο, και PTSD και τα ψυχολογικά μου. Γιατί, Και πάμε σκηνή 16, παιδιά, ο Άδης. Ο Άδης που λέτε είναι ένα φανταστικό μυστικό μέρος που θα μας το δείξει ο Νόλαν με μαεστρία, με καλλιτεχνική δεξιοτέχνη. Όχι. Είναι απλά μια μαύρη βαρετή παραλία στην Ισλανδία. Που μάλιστα οποιοδήποτε μπορεί να πάει στον Άδη, γιατί μπορεί να πάει απλά πιο βόρεια από την Κύρκη. Εκεί που είναι η Κύρκη, αν πας βόρεια, το βρεις. Όποιος θέλει πάει, δηλαδή, δεν είναι Google Maps και έφτασες. Πώς μας πείθεις ρε μπαγάσαν όλα με τα κόλπα σου. Στον Άδη λοιπόν, όπου βγαίνει σαν ζόμπι Elliot Page από το έδαφος, έπαιξε καλύτερα από ό,τι ήταν ζωντανή, πρέπει να το πούμε αυτό. Η ηρωνία εδώ με το τι έχει κάνει ο Νόλαν με τον Σύνονα είναι ότι όταν προσπαθείς να μπλέξεις πράγματα τα οποία δεν μπλέκουν μεταξύ τους, και γενικότερα σε αυτό το έργο το έχει κάνει, αρχίζει να είναι δύσκολο να φτιάξεις σωστούς διαλόγους. Ο Σύνονας λοιπόν στον Άδη ξεκινάει μια κλάψα και εγώ ήμουν έτοιμος να πεθάνω για σένα και γιατί δεν με εμπιστεύτηκες και κάτι τέτοια. Και ρε φίλε, άμα είσαι έτοιμος να πεθάνεις, τι σημασία έχει αν σου είπε ή όχι ψέματα για σένα, αφού εσύ είσαι έτοιμος να πεθάνεις? Το αν θα πεθάνεις με το γνώση ότι σε εμπιστεύτηκε ή όχι, δεν έχει διαφορά. Έχει όμως για τους άλλους διαφορά, γιατί αν στο έλεγε και εσένα σε βασάνιζαν και οι υπέκυπτες, την είχαν κάτσει όλοι. Εν τέλει, ο Σύνονας γκρινιάζει για τα συναισθήματά του με τρόπο που ironically είναι γυναικείος. Ο Αγαμέμνονας είχε απογοήτευση σαν φωνή. Εντάξει, Αγαμέμνονα λίγο πιο δυνατά. Ήταν πολύ έτσι λεπτή και σιγανή για αυτό το τύπο που έδειχνε τύπου Batman. Μετά μας δείχνει την Καλυψό που έχει αποφασίσει πλέον να βοηθήσει τον Οδυσσέα να θυμηθεί, αλλά την τελευταία μέρα του ξαναδίνει πάλι λεπτό. Say that again. Σαν Ζάναξ για να κοιμηθεί. Παρεπτόντως μην παίρνετε Ζάναξ για να κοιμηθείτε, είναι λάθος. Παρένθεση, εδώ για την Καλυψό, του έδωσε τον λωτό το βράδυ και καλά για να κοιμηθεί, ενώ δεν του το έδινε τόσες μέρες και είχε αρχίσει να θυμάται. Και το επόμενο πρωί τον βλέπουμε να μαζεύει κάποια ξύλα για σχεδία και να του λέει η ίδια η Καλυψό, πρέπει να θυμηθείς. Κάτσε ρε φίλε. Τότε μου ριβλαμένη γιατί του έδωσες λωτό χθες το βράδυ. Ένα αυτό. Δεύτερον, μας τουμπάρει τον Οδυσσέα που στον Όμηρο πάντα ήθελε να γυρίσει σπίτι και ποτέ δεν το ξέχασε και τώρα λέει, μπα δεν θέλω να θυμηθώ, δεν χρειάζεται. Άντε γέρε, σέβασε! Και τι λέει, δεν χρειάζεται να μάθω πια την αλήθεια. Δεν έχει σημασία η αλήθεια. Άκου, ρε. Είστε τρελοί, ρε. Καθόλου μεταμοντέρνο μήνυμα αυτό. Και λέει, ευχαριστημένος εδώ μαζί σου. Δηλαδή, έπαιρνε το λωτό για χρόνια, υποτίθεται, κατά τον Νόλαν τώρα. Και δεν θυμότανε και περνούσε καλά μαζί της. Και για μερικές μέρες το έκοψε η Καλυψό. Άρχισε να θυμάται
και του το έδωσε μία μέρα ακόμα και τώρα αποφάσισε ότι δεν θέλω να γυρίσω πίσω. Ναι, μπράβο. Ύστερα ακούς μόλις είπαν κοιτάξτε αυτοί ότι όχι, δεν θέλαμε για να γίνει το παιχνίδι. Και εμείς ύστερα είπαμε εντάξει, δεν θέλουμε κι εμείς. Και αυτοί ύστερα μετά εμείς αφού είπαμε ναι, αυτό θέλουμε, είπαμε δεν θέλουμε και εμείς το αλλάξαμε. Και λέμε εντάξει, λέμε ούτε και εμείς θέλουμε. Και μετά είπαν αυτοί πάλι ότι ξέρετε, εμείς θέλουμε να γίνουμε. Εμείς όμως μετά δεν δεχτήκαμε μετά από όλα αυτά και είπαμε να γίνει μετά το παιχνίδι, όποτε το κάνει εξορίσει η ΕΠΑΕ. Αυτό ακριβώς, τίποτα άλλο. Σκηνή 17, έχουμε την Πινελόπη με τον Βρικόλακα Αντίνο. Αυτή μια χαρά σκηνή μου φάνηκε, χωρίς υπερβολές. Σκηνή 20, σιρήνες. Συνοπτικά δεν έχουμε σιρήνες. Το ωραίο θα ήταν όταν δείχνει τον Οδυσσέα που δεν έχει βάλει κερί στα αυτιά και ακούει να ακούμε τον ήχο των σιρήνων και τους περιβάλλοντες ήχους, και όταν δείχνει την προοπτική των ανθρώπων του πληρώματος να έχει κόψει τον ήχο. Θα μας έβαζε πιο πολύ μέσα στη σκηνή αυτό. Στην αρχή φάνηκε ότι θα το κάνει έτσι, αλλά μετά το ανακάτεψε. Τραγούδι σιρήνων δεν ακούσαμε πάντως. Σιρήνες δεν είδαμε. Δύο γυναίκες από τη μέση και πάνω, πολύ μακριά σε κάτι βράχια, χωρίς να φαίνεται τι είναι. Και αυτά είναι για το κομμάτι το κινηματογραφικό. Πάμε και στο νοηματικό. Και εδώ χρησιμοποιεί το τραγούδι των σιρήνων για να ενισχύσει ουσιαστικά τις τύψεις του Οδυσσέα. Stop! Seriously, stop! Για τις υποσχέσεις που δεν τήρησε. Και μάλιστα του είπαν ότι στην πραγματικότητα δεν θέλει να γυρίσει σπίτι. Say that again. Ότι ο Οδυσσέας δεν θέλει να γυρίσει σπίτι, δεν θέλει να πάει στη γυναίκα του και στο γιο του. Πάρτα! Τι λέει ρε Μπαγλαμάν όλα. Επειδή εσύ θες σόν και καλά να αποδομήσεις το ηρωικό στοιχείο, δηλαδή πρέπει να το κάνεις με την Οδύσσεια. Άντε γέρια σέβαστε! Τον έκανες ουσιαστικά έναν κλάψα που νιώθει σαν χιονολιφάδα, εμπώνεσαι η ψυχούλα του τόσο πολύ που ούτε στη γυναίκα του και στο παιδί του δεν θέλει να πάει. Μ' αρέσει που τη λέτε και ταινιάρα ρε παιδιά. Fuck off. Προχωράμε πιο γρήγορα στην σκηνή 21 που είναι η Σκύλα και η Χάρβη. Εδώ μας το αλλάζει πάλι ο Νόλαν, θέλει να τους σώσει όλους ο Οδυσσέας αψηφώντας τους θεούς που του είχαν πει τι θα συμβεί και λέει να πάνε από τη Χάρβη. Οι άντρες όμως, που είναι και πάλι πιο λογικοί από τον Οδυσσέα, επιλέγουν το στενό της Σκύλας. Στον Όμηρο όμως ο Οδυσσέας το διάλεξε, δηλαδή πήρε υπεύθυνα την απόφαση να πεθάνουν 6 για να μην πεθάνουν όλοι. Πάλι δηλαδή μειώνει τον Οδυσσέα εδώ. Και για να δείτε πόσο κακογραμμένο είναι το σενάριο, το οποίο όταν είσαι μέσα στην αίθουσα και βλέπεις όλο το οπτικοακουστικό ας πούμε κομμάτι, παρασέρνεσαι και δεν τα σκέφτεσαι λογικά. Αφού του περάσουν λοιπόν τη σκύλα, του λέει ο ένας, αυτός που βλέπουμε συνέχεια, ο ενδός Έλληνας αυτός, τον έχουμε συνέχεια στη μάπα σε όλη την ταινία, λέει στον Οδυσσέα το ήξερες, έτσι δεν είναι, και δεν μας το είπες, ότι αν περάσουμε από εδώ πέρα θα πεθάνουν 6. Και του λέει ο Οδυσσέας, αν σας το έλεγα δεν θα ερχόσασταν από εδώ και θα πηγαίνατε στην Χάρυβδη και θα πεθάναμε όλοι. Κάτσε ρε φίλε. Μόνο που στην αρχή ο Οδυσσέας τους είπε να πάμε από τη Χάρυβδη. Μισό λεπτό. Όπα. Άρα συμβαίνει ένα εκ των δύο. Ή ο Οδυσσέας στην αρχή μιλούσε σοβαρά και ήθελε να πάνε από τη Χάρυβδη, από τη Δίνη και να ρισκάρουν να ψηφίσουν τους θεούς και ή να πεθάνουν όλοι και να μείνει ο ίδιος ή να γλιτώσουν. Ένα σενάριο. Ή τους το είπε και καλά σαν μπλόφα για να του πούν οι άλλοι ότι όχι, θα πάμε από την άλλη. Γιατί δεν τον εμπιστεύονται. Και άμα τον είχαν εμπιστευτεί και άμα τους έπιθε και πήγαιναν όλοι ευθεία στη Χάρυβδη, θα τους είχε σκοτώσει όλους. Αν κάποιος προσπαθήσει να δικαιολογήσει αυτό το κομμάτι στο σενάριο των Νόλαν, λέγοντας ότι ήξερε ο Οδυσσέας στο πλήρωμά του ότι θα κάνει το αντίθετο από αυτό που θα τους έλεγε και άρα μπλόφαρε και έδειξε και καλά πόσο έξυπνος είναι, ούτε αυτό κολλάει, γιατί αφενός μεν η ταινία δεν έχει δείξει μέχρι τώρα ότι το πλήρωμα του Οδυσσέα θεωρεί ότι ο Οδυσσέας θέλει να του κάνει κακό, άρα δεν ήταν καθόλου σίγουρο ότι θα κάνουν το αντίθετο. Και δεύτερον, στον Τηρησία ο Οδυσσέας μας λέει ότι για να μην πεθάνουν οι 6 από τη σκύλα, εγώ θα πάω στη Χάρυβδη και θα ψηφίσω τους θεούς που λένε ότι θα πεθάνουν όλοι. Άρα πράγματι ήθελε να κάνει αυτό. Βέβαια, αν δεν σκεφτούμε τίποτα από όλα αυτά και αφήσουμε το μυαλό μας εκεί, είναι ωραία σκηνή. Σκηνή 22.
στο νησί του ήλιου. Υπομονή, παιδιά, υπομονή. Εδώ βάζει την Ζαντούγια πάλι να τον οδηγεί για να βρει το λάκκο που ψήνανε. Λες και θα μπορούσε από μόνος του. Τα λένε λοιπόν εκεί λίγο. Και πάλι εδώ μας τονίζει ο Νόλαν ότι ο Οδυσσέας αισθάνεται ο ίδιος υπεύθυνος για το τι κάνει το πλήρωμά του. Παρόλο που προσπαθεί να το προστατέψει. Emotional damage. You want some therapy? Ενοχές δηλαδή και πάλι, υπερβολικές μάλλον ενοχές. Η δικαιολογία του ότι φταίει αυτός που θα πεθάνουν είναι ότι τους οδήγησε εκείνος στο νησί αυτό. Ότι είναι ο αρχηγός τους, ας πούμε. Και η Ζαντούγια, η Αθηνά, του λέει: έχει και εσένα, οι θεοί σε φέρανε εδώ. Οπότε, γιατί θέτεις τον εαυτό σου πιο πάνω από τους θεούς και αναλαμβάνεις όλες τις ευθύνες? Πολύ ωραία ερώτηση. Και πριν απαντήσει βέβαια ο Οδυσσέας, του λέει: γιατί δεν θες να πας σπίτι σου? Say that again. Άρα και δεν απαντάει σε μια πολύ σημαντική ερώτηση, που ούτε και ο Νόλαν απαντάει, ούτε προκύπτει πώς δεν θέλει να πάει σπίτι του. Πάλι μας τονίζει εδώ ότι ο Οδυσσέας δεν θέλει να γυρίσει σπίτι του. Κάτι που κιόλας δεν κολλάει. Ένας άνθρωπος που θέλει να αναλαμβάνει τις ευθύνες ή που αναλαμβάνει και παραπάνω ευθύνες από αυτές που τον αναλογούν, να μην θέλει να γυρίσει σπίτι του, να φροντίσει και να αναλάβει εκεί τις ευθύνες του. Δεν κολλάνε μεταξύ τους αυτά. Να μην θες να γυρίσεις σπίτι σου επειδή ντρέπεσαι και δεν θέλει να αναλάβεις τις ευθύνες σου, το καταλαβαίνω. Αλλά πώς γίνεται να του λέει και θες να αναλάβεις τις ευθύνες σου και παίρνεις όλη την ευθύνη πάνω σου και δεν θες να γυρίσεις σπίτι? Σκηνή 23 μας περιγράφει την καταιγίδα, μου φάνηκε κακοφτιαγμένη, με κοντινά πλάνα, στριμωγμένη, με φράσεις που επαναλαμβάνονται, δεν με έπεισε. Σκηνή 24, Καλυψό Οδυσσέας. Η δικαιολογία της ότι δεν σταμάτησε την αμνησία του Οδυσσέα είναι ότι δεν ήταν αρκετά δυνατός να διαχειριστεί τις μνήμες του. Σταμάτα! Βέβαια. Λέει δεν ήσουν έτοιμος να φύγεις για κάποιο λόγο. Βέβαια δεν μας λέει ποιο λόγο είναι, γιατί αν μας τον πει θα ακουστεί χαζός. Στο τέλος λοιπόν που το λέει να φύγει, λέει τώρα πρέπει για να φύγεις, να καταφέρεις να φύγεις, πρέπει να δεχθείς την ποινή σου από τον Ποσειδώνα. You serious? Αλλά ποινή για ποιο πράγμα ακριβώς? Που προσπαθεί να σώσει το πλήρωμά του, που προσπαθεί να γυρίσει στην γυναίκα του και στο γιο του και στο βασίλειό του? Όχι βέβαια. Ποινή θέλει να μας πει εδώ ο Νόλαν, που έφτιαξε στο δούριο ύπο και έτσι λαρατήθηκε η τρία. Και τάχα μου έτσι παραβίασε στον κανόνα το νόμο του Δία της ξενίας, τον οποίο ο Νόλαν του έχει αλλάξει τα φώτα εδώ πέρα, γιατί το έχει βάλει να σημαίνει ότι δεν μπορείς να χρησιμοποιήσεις εξυπνάδα στον πόλεμο για να πετύχεις ένα στόχο, να κερδίσεις τον πόλεμο. Όχι, απαγορεύεται. Εν τω μεταξύ ο πόλεμος είχε κρατήσει 10 χρόνια, ας πούμε, δηλαδή το να τον τελειώσεις δεν είναι και κακό πράγμα ακριβώς. Σκηνή 27, εδώ είναι η Ελένη που λέει στον τηλέμαχο αυτό που είπαμε πριν, ότι λυπάται για όσα έγιναν εξαιτίας της, ενώ πιο πριν στο τραπέζι είχε άλλη στάση τελείως. Τέλος πάντων, πάμε παρακάτω. Γιατί ο Νόλαν έβγαλε τους Φεάκες από την ιστορία? Γιατί οι Φεάκες ήταν αφενός πιο έτσι ανεπτυγμένοι, πιο πολιτισμένος λαός και δέχτηκε τον Οδυσσέα όπως ήταν. Αυτό τώρα δεν κόλλαγε όμως στην ιστορία που θέλει να πει ο Νόλαν, προφανώς, γιατί πρέπει να έχουμε την άλλη μας ιστορία με τον πονεμένο βετεράνο που πρέπει να αντιμετωπίσει τις τύψεις του. Δύο αυγά Τουρκίας. Στο σκηνή 28, ο Οδυσσέας με τον Κολομβιανό Έλληνα τέλος πάντων, που επιστρέφει ο Οδυσσέας. Εντάξει, καλή ήταν η σκηνή, αλλά θα έλεγα ότι ένας τυφλός ή σχεδόν τυφλός εστιάζει περισσότερο στην ακοή και μπορεί να καταλάβει τη φωνή του Οδυσσέα, ακόμα και αν έχει λιγάκι αλλάξει, ειδικά όταν ο σκηνοθέτης μπαίνει στη διαδικασία να μας δείξει πόσο καλή ακοή έχει ο παλιός φίλος του Οδυσσέα, όταν άκουγε στη μάχη τον τηλέμαχο και τις κινήσεις που έκανε. Σκηνή 29, ο τηλέμαχος λέει μέρος του σχεδίου στην Πηνελόπη
Και αυτή αρχίζει τα φεμινιστικά, ότι γιατί να πρέπει να κάτσει άντρα στον θρόνο και εγώ κάθομαι τόσα χρόνια και έχω εμπειρία και έχω μόρφωση. Ναι, ναι, μορφωμένο, ναι, μορφωμένο. Εσύ είναι μορφωμένο. Γιατί εσύ μορφωμένο, σοβαρά, Ναι. Βασικά δηλαδή, εσύ να μας πεις εμένα. Εγώ μορφωμένος ρε. Εγώ να πούμε. Ναι, μορφωμένο, πού μένω. Εγώ πατήσαμε. Και έχω μόρφωση. Και το λέει με μίσος. Και σε ποιον, στο γιο της. Καθόμουν, λέει, 20 χρόνια στον θρόνο αυτό και έχω τόση γνώση και τόση εμπειρία που τελικά δεν μετράνε τίποτα μπροστά στις τρίχες από το πηγούνι σου. Please God, take me now. Και πάλι έχουμε τον τηλέμαχο να είναι πιο σοβαρός και πιο σοφός από την Πινελόπη και την Πινελόπη να είναι παράλογη. Η φράση που βάζει ο Νόλαν την Πινελόπη να πει ότι δεν με αφήνουν εμένα να πάρω το θρόνο οι άντρες, δεν στέκει. Δεν υπήρχε τότε η νοοτροπία αυτή σε όλες τις γυναίκες ότι δικαιούνται θρόνο ή ότι είναι ίσες με τους άντρες ή ότι κάνουν και αυτές τους βασιλιάδες. Υπήρχαν σε κάποιες περιπτώσεις κάτι σαν βασίλισσες, αλλά δεν ήταν γενικότερα η αντίληψη αυτή που έχουμε σήμερα. Οπότε να τη βάζεις να το πει τότε, αφενός μεν σε βγάζει από την ατμόσφαιρα και αφετέρου καταλαβαίνεις ότι εντάξει, τώρα ήρθες να μου πουλήσεις την ιδεολογία σου πάνω στην πλάτη του Ομήρου. Όχι. Κάνε δική σου ταινία και πες ό,τι θες. Δηλαδή εδώ ο κόσμος χάνεται και αυτή το πάει σε άντρες εναντίον γυναικών πάλι. It's never a good idea. Είδαμε και τα τελευταία 7 με 8 χρόνια που λείπει ο Οδυσσέας τι έκανε στο βασίλειο, σαν βασίλισσα έμπειρη και με γνώσεις. Αντί να έχεις πετάξει τους μνηστήρες έξω, να έχεις βρει έναν τρόπο να τους πετάξεις έξω σε μερικούς μήνες, κάθονται εκεί και σε μοραγούν 8 χρόνια. Πού είναι η μαγιά σου και η εμπειρία σου σε αυτό το θέμα. Αυτά όμως δεν τα λέει στον Όμηρο. Άλλη μια απόδειξη ότι φέρνει εδώ πέρα ο Νόλαν ιδέες και θέματα μοντέρνα που καμία γυναίκα δεν θα αντιδρούσε έτσι εκείνη την εποχή. Ο Οδυσσέας λέει στον τηλέμαχο ότι είναι ο Σύνωνας και λέει: ήξερες τον πατέρα μου? Ναι, έπαιρνα διαταγές από αυτόν καιρό. Είναι ζωντανός? Ναι. Είναι... Και πού είναι τότε? Είναι κοντά. Αντίδραση τηλέμαχο. Α, ωραία. Τι άλλα νέα? Φοβερό! Και πάλι έχουμε ξανά εδώ τον αποτυχημένο ράπερ της κακιάς ώρας να κοπανάει τη μαγκούρα που θέλουμε να του σπάσουμε στο κεφάλι. Άντε γεια, αργείς, άντε γεια, άστο, αργείς. Σκηνή 30, έβαλε τη σκηνή με τον Άργος, το σκυλί του Οδυσσέα, αλλά ήταν τόσο κακογυρισμένη και βιαστική που αντί να συγκινήσει σχεδόν έβγαλε γέλιο. Μηχανική, ρομποτική, ανέκφραστη ερμηνεία από τον Ντέιμον, που θεωρώ ότι έτσι τον σκηνοθέτησε ο Νόλαν. Δεν θεωρώ ότι φταίει ο ίδιος ο Ματ Ντέιμον. Και αντί να δείξει ένα τηλέμαχο που με τα βίας συγκρατεί τα συναισθήματά του και τον εκλιπαρεί έτσι με νεύμα ο Οδυσσέας να συγκρατηθεί για να μην φανερωθούν, περνάνε τη σκηνή με λίγα τεχνητά δάκρυα στον τηλέμαχο και ο Οδυσσέας να λέει «Α, και θάψε τον στο λόφο, έτσι, γιατί έχω μια δουλίτσα εγώ. Thanks». Παρατηρήσατε μια φράση που περνάει έτσι στο πολύ γρήγορο. Είναι όταν ο τηλέμαχος καταλαβαίνει ποιος είναι ο Οδυσσέας, ότι ο Ζητιάνος είναι ο Οδυσσέας και πάει να μπει στο παλάτι και ακούμε τον Βάρδο από μέσα, τον ράπερ εκεί, να λέει «Το σκοτάδι της νίκης, the darkness of victory, shrouds those who create the legends». Σκεπάζει, καλύπτει αυτούς που φτιάχνουν τους μύθους. Τώρα, τι σημαίνει αυτό ακριβώς? Ότι δεν υπάρχει πραγματική αλήθεια, είναι πως το βλέπεις? Κι άλλο ίσως μεταμοντέρν μήνυμα. Ποιος ξέρει. Σκηνή 32. Παιδιά, κοντεύουμε. Υπομονή. Ο Ζητιάνος έχει φτάσει εδώ στους μυστήρες. Αρχίζουν και τα F-bombs, δηλαδή τα fuck off και τέτοια. Fuck off, Γιατί είμαστε American. It's pathetic! Τι fuck off ρε Νόλαν, τι fuck off. Σοβαρέψου αγόρι μου. Δηλαδή αν έβαζες άλλη φράση από το fuck off δεν θα την καταλαβαίνουν τα μοντέρνα audiences, το μοντέρνο κοινό. Κάποια στιγμή ο Αντίνος πετάει κάτι στο κεφάλι του
του Οδυσσέα και του κάνει κάποιος την παρατήρηση «Μη φέρεσαι έτσι», λέει, ας πούμε, γιατί είναι νόμος του Δία εδώ πέρα. Και ο Αντίνος ρωτάει «Στα αλήθεια νομίζεις ότι ο Ζητιάνος αυτός είναι Θεός?» Η ερώτηση είναι άκυρη και δείχνει ότι κατά τη γνώμη μου σαν να μην καταλαβαίνει ο Νόλαν τον νόμο του Δία αυτόν ή σαν να θέλει να τον αλλοιώνει. Ο νόμος του Δία δεν είχε να κάνει, δεν ήταν ότι συμπεριφέρεσαι καλά στους ξένους μόνο και μόνο επειδή μπορεί να είναι κάποιος Θεός. Η ιδέα ότι μπορεί ένας ξένος μπορεί να είναι Θεός μεταφιεσμένος, που ήταν μια αντίληψη που λεγόταν θεοξενία, υπήρχε στον Όμηρο, αλλά λειτουργούσε σαν υπενθύμηση ή προειδοποίηση για να θυμάται ο κόσμος όσο που ξεχνάει ποιο πρέπει να είναι το σωστό τρόπο συμπεριφοράς. Δεν ήταν κυριολεκτικό ότι άμα μοιάζει με Θεός ή αν μπορεί να είναι Θεός να του φερθούμε καλά, ενώ αν δεν θεωρούμε ότι μπορεί να είναι Θεός να του φερόμαστε άσχημα. Δεν λέει αυτό ο νόμος του Δία. Λέει στον Αντίνο ο Οδυσσέας ότι με λένε Σίνονα. Το οποίο βέβαια δεν υπάρχει στον Όμηρο, αλλά εδώ πέρα έτσι όπως το έχει κάνει ο Νόλαν, το συνεχίζει γιατί θέλει να βάλει μάλλον τον Οδυσσέα να κουβαλάει και τύψεις και αυτό που έκανε στο Σύνονα, ότι δεν του είπε ότι υπάρχουν μέσα πολεμιστές στο Δούριο Ύπο. Εδώ λοιπόν ο Οδυσσέας περιγράφει τον Σύνονα ως τον πιο γενναίο άντρα που έχει συναντήσει. Πρώτον, δεν είναι άντρας. Sorry. Emotional, damn it! You want some therapy? Είναι η γυναίκα που υποδίδεται τον άντρα και στην ταινία υποδίδεται έναν άλλον άντρα. Ο γενναίος βέβαια νομίζω ότι θα έπιθε πιο πολύ αν του είχε πει του Σύνονα ότι έχει πολεμιστές μέσα. Στον Όμηρο δεν το σκότωσαν καν. Σκηνή 33 έχουμε το Ζητιάνο Οδυσσέα που μιλάει με την Πινελόπη και λέει ο Οδυσσέας κι αν ο Οδυσσέας που ήξερες έχει χαθεί, καλά φίλε, σίγουρα έχει χαθεί αφού τον έχεις κάνει σαν τα μούτρα σου. Εδώ λοιπόν μας δείχνει ότι ο Οδυσσέας δεν είναι αυτός που ικανοποιήθηκε από την κατάκτηση της Τρίας, αλλά ο βετεράνος του πολέμου που έχει ψυχολογικά, PTSD, τύψεις, μπλα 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 μπλα. Boring! Δεν ήρθαμε να δούμε αυτό ρε φίλε Νόλαν. Χέσε μας, κάνε μια άλλη ταινία για να μας πεις για το PTSD. Και εδώ μας λέει το επόμενο παραμύθι του Νόλαν ο Οδυσσέας, ότι παραβίασε τον νόμο του Δία επειδή είχε την ιδέα του Δούριου Ύπου. You serious? Πάρτα! Ρε μπαστούνόβλαχε Νόλαν. Καμία σχέση η φιλοξενία του Δία με τους πολέμους. Η φιλοξενία είχε να κάνει μεταξύ αγνώστων που δεν είχαν τίποτα να χωρίσουν. Όχι, δεν είχε να κάνει με πολέμους. Πήρες δηλαδή την μύτη, την εξυπνάδα, τη στρατηγική του πολέμου του Οδυσσέα και τη διαστρέβλωσες σε παραβίαση του νόμου του Δία περί φιλοξενίας. Για να πασάρεις το μήνυμά σου, ας πούμε, και να ισοπεδώσεις τον Οδυσσέα. Μπράβο ρε, μπράβο, μπράβο. Ευτυχώς που είπες ότι δεν θα ξανασχοληθείς με ταινία για τα επόμενα 3 χρόνια, ας πούμε, κάτι είναι και αυτό. Στο τέλος ο Οδυσσέας, ο Ζητιάνος λέει στην Πινελόπη μια φράση κλειδί, λέει ότι ο Οδυσσέας είναι ζωντανός και θα εμφανιστεί την κατάλληλη στιγμή. Και εκεί, αν η Πινελόπη θεωρήσουμε ότι δεν τον έχει καταλάβει, γιατί δεν δείχνει να τον έχει καταλάβει, περιμένεις μια φυσιολογική απάντηση τύπου αλήθεια, πού το ξέρεις, πού το άκουσες, πού τον είδες τελευταία φορά, είναι μακριά, τέτοια πράγματα. Αλλά αυτή τι λέει, μπα, αρκετά περίμενα, χαίστηκα, παντρεύομαι. 1, 2, 3. Σκηνή 34 έχουμε ότι πετυχαίνει ο Οδυσσέας να λυγίσει το τόξο και να δέσει τη χορδή. Και εδώ έχουμε άλλη μια σκηνή με έναν ακόμα Αφρικάνο, Έλληνα, ο οποίος πριν ολοκληρώσει τη φράση «Είναι ο Οδυσσέας», τρώει ένα βέλος στο λαιμό. Αυτή ήταν cool σκηνή. Μετά όμως το υπόλοιπο είναι πάλι κακογυρισμένο. Δηλαδή ο Οδυσσέας είναι ένας με τόξο, το οποίο είναι για μακρινή απόσταση, η μάχη δεν είναι για κοντινή. Εύκολα καθώς ρίχνεις έναν μπορούν να σου την πέσουν 3 από πίσω και να σε βουτήξουν. Πάρε ρε Νόλαν έναν σύμβουλο εκεί για τις μάχες να πούμε. Πας ξεβράκωτο στα αγκούρια.
Τελικά βέβαια όντως αυτό έγινε και την πέσανε και το κλωτσάγανε, οπότε κάποια στιγμή πήρε ένα τσεκούρι. Βέβαια τώρα πώς άντεξε να το κλωτσάνε εκεί πέρα 10 δευτερόλεπτα και να τα καταφέρει, είναι ο Jason Bourne, δεν είναι ο Οδυσσέας. Δεν μου άρεσε η χορογραφία, η κάμερα πολύ κοντινή, κουνιάτανε και κατανοητό να κουνάει την κάμερα γιατί είναι η κλασική τεχνική του σκηνοθέτη που ξέρει ότι δεν έχει καλές χορογραφίες και θέλει να κλέψει την φάση, να μην φαίνονται διατέλειες, γνωστό. Η εκνευριστική μουσική δεν κάνει αυτά ο Νόλαν. Και φυσικά μην ξεχνάμε ότι ο Κολομβιανός Λεγκουιζάμο Παύλα Εύμεος είχε πει ότι άμα σφάξει 2-3 θα κοτέψουν οι υπόλοιποι και δεν έγινε τίποτα από όλα αυτά. Άντε γεια, μόνο και μόνο γιατί είπες ψέματα. Αλλά είπαμε, καλοδουλεμένο σενάριο. Κάτι άλλο έτσι τραγελαφικό που δεν το παρατηρείς γιατί είναι πολύ κοντινά τα πλάνα είναι ότι αν κάτσεις λίγο πιο πίσω και ξαναδείς τη μάχη αυτή, ουσιαστικά έχεις έναν άνθρωπο, τον Οδυσσέα, ο οποίος επιτίθεται στους μυστήρες, αλλά εσύ τελικά στο background βλέπεις κόσμο να τρέχει από εδώ, από εκεί, να πλακώνεται, να πέφτει ο ένας πάνω στον άλλον, χαμός, να φεύγουν και να φεύγουν επί 10 λεπτά άτομα. Δηλαδή φεύγει κόσμος και δεν αδειάζει ποτέ ο χώρος. Βλέπεις συνέχεια από πίσω να πηγαίνει ένα κόσμος, να έρχεται, να κατοσούρα. Μετά έχεις τον άλλο που πήγε πάνω να φέρει τα όπλα και τον κλείδωσε μέσα ο Εύμεος και άρχισε να σπάει το πάτωμα. Say that again. Που χλωμό πόσο εύκολα είναι να το σπάσει το πάτωμα, αλλά τέλος πάντων. Αρχίζει λοιπόν και πετάει όπλα μέσα, πετάει σπαθιά, φωνάζει ο Αντίνος, σπαθιά, πάρτε τα σπαθιά. Μετά πετάει κάτι δόρια, δόρια, πάρτε τα δόρια. Μετά πετάει ξέρω κάτι ασπίδες, ασπίδες, πάρτε τα ασπίδες. Δηλαδή εντάξει, λαϊκή το κάναμε, γίνει αστείος με κάποια στιγμή. Δείχνει, λες και το έχει κάνει ένας πρωτάρης σκηνοθέτης ας πούμε. Επίσης αν το χάσατε, ο Οδυσσέας έπαθε και αυτό εδώ. Μες στη μέση της μάχης. Τον καρφώσανε σπαθί και συνέχισε σαν να μην τρέχει τίποτα. Now stand aside, worthy adversary. 'Tis but a scratch. Επίσης, το ίδιο μαχαίρωσαν και τον τηλέμαχο, ο οποίος κι αυτός δεν έχει τίποτα, μια γρατζουνιά. Κάποια στιγμή, εφόσον έχουν ήδη πέσει διάφορα όπλα, μας δείχνει ο μεγάλος Νόλαν έναν μνηστήρα που είναι υπέρβαρος, κάποιας ηλικίας, ας πούμε, ο οποίος πάει να επιτεθεί στον Οδυσσέα, ο οποίος έχει ήδη σφάξει το μισό πλανήτη και έχει όπλα στα χέρια του. Πώς λέτε ότι πάει να του επιτεθεί? Με γροθιά. Επίσης και ένα δόρυ, όταν πέσαν τα δώρατα, και ένα δόρυ επίσης τραυμάτισε τον Οδυσσέα στον κορμό. Ο τηλέμαχος που παλεύει πάνω με τον άλλον με τα όπλα κάποια στιγμή πιάνει ένα σπαθί και του κάνει έτσι και τον χαράζει στο λαιμό και αυτός απλά πιάνει το λαιμό του και συνεχίζει. Δεν τρέχει τίποτα. Κάνει ένα τραύμα, δεν έχει επίπτωση. Όλοι είναι Terminator. Μιλάμε για ρεαλισμό. Και μετά βέβαια έπρεπε να έχουμε και την μυστική κίνηση του τηλέμαχου που έμαθε από τον Εύμεο και τον Μέντορα και την κάνει σε αυτόν εκεί που πέταγε τα όπλα κάτω, η οποία συνεχίζει να είναι χαζή και άκυρη τελείως χορογραφικά, καθώς απλά σε ένα μπροστινό χτύπημα του άλλου το αποφεύγει, έρχεται στο πλάι και φέρνει το όπλο εδώ. Φανταστείτε ότι τώρα το όπλο είναι αυτό, το σπαθί, και μετά η κίνηση που κάνει για να το χτυπήσει είναι προς τα έξω, έτσι. Δηλαδή μπροστά και έξω από το πρόσωπο. Δηλαδή ούτε καν να χτυπήσει το πηγούνι δεν κάνει. Φωτογραφία δημοτικού. Προς το τέλος της μάχης, και ενώ έχει τραυματιστεί ο Οδυσσέας, για κάποιο λόγο πάλι δεν έχει όπλα στα χέρια, δεν ξέρω τι τα έκανε. Κάποια στιγμή είχε τσεκούρι, κάποια στιγμή είχε σπαθί, κάποια στιγμή είχε το τόξο, δεν ξέρω, τα πετάει. Τέλος πάντων, θέλει να πιάσει κάποιο όπλο και τι πιάνει? Ένα βέλος. Τι να σου κάνει το βέλος? Τέλος πάντων τον περικυκλώνουν
Και εκεί λες τώρα θα πάει χάλια το θέμα. Αλλά τώρα του πετάει σπαθί από πάνω ο τηλέμαχος και έτσι συνεχίζει τη μάχη. Και καθώς συνεχίζει τη μάχη, αρχίζουν κάποιοι και γονατίζουν. Και εκεί το επιτίθεται ο Αντίνος, ο οποίος επίσης καταφέρει να τον μαχαιρώσει και αυτός στον λαιμό, που ούτε αυτό κάνει κάποιο πρόβλημα στον Οδυσσέα, γιατί είναι ο Terminator, γιατί δεν τον έφαγε στη μέση στο λαιμό, τον έφαγε στην άκρη. Δηλαδή, ή πέτυχε καροτίδα, ή πέτυχε στο στερνόκλειδομαστοειδίνη, μετά το παππουνί του κεφάλι σου. Δηλαδή, είναι τραύμα σημαντικό, δεν είναι. Όταν ειδικά όταν βάζεις αυτό το εφέ, το χράτς. Δεν είναι γρατζουνιά το χράτς. Αλλά τα βάζουν αυτοί όλα μέσα. Σάλτσες, όταν δεν ξέρεις να το φτιάξεις σωστά την σκηνή μάχης, τα ρίχνεις όλα μέσα. Είναι σαν τις συνταγές με το φαγητό. Αν δεν ξέρεις να το κάνεις καλά, ρίχνεις 500 μπαχαρικά μέσα και κάτι θα γίνει. Υποτίθεται. Επίσης, τραγικά υποκριτικό να δείχνει ότι τόση ώρα σκοτώνει δεξιά και αριστερά ένα σωρό μνηστήρες και επειδή 5-6 στο τέλος γονατίσανε, να τους αφήσει, να τους συγχωρέσει. Εντάξει, δεν πειράζει, παιδιά, αφού γονατίσατε, σας σβήνω όλα αυτά που κάνατε τόσα χρόνια στο παλάτι μου, ας πούμε. Δεν είσαστε εσείς υπεύθυνοι επίσης. Όχι, στον Όμηρο όλοι τους σκότωσε. Δεν τους σκοτώνει λοιπόν και έχουμε τον Οδυσσέα τώρα, ο οποίος με μία λόγχη να είναι πάνω του ακόμα και 2 τόξα και τη μαχαιριά εδώ, να στέκεται όρθιος, δεν καταλαβαίνω μία. Και πηγαίνει σιγά σιγά προς την Πηνελόπη. Και αρχίζουν όλοι και βαράνε με τα όπλα τους το έδαφος και κάνουν ένα θόρυβο ρυθμικό, επί δοκιμασίας του Οδυσσέα προφανώς. Εκτός από έναν τύπο που δεν έχει τίποτα να βαρέσει και κάνει έτσι πέτρα, ψαλίδι, χαρτί. Τι άλλο θα δούμε εδώ μέσα. Φυσικά είμαστε σίγουροι ότι εκείνη την εποχή δεν μπορούσες να επιζήσεις με την ιατρική και επιστήμη της εποχής με ένα δόρυ μέσα σου και 2 τόξα και μια μαχαιριά στο λαιμό, αλλά όταν θέλεις να προσθέσεις δράμα χωρίς να λογαριάζεις αν είναι ρεαλιστικό, γιατί δεν είναι πραγματικό δράμα, είναι σάλτσες, κάνεις υπερβολές τέτοιες που λες εντάξει μωρέ, ο κόσμος θα πει τώρα ότι είναι σινεμά και τέτοια. Εντάξει, ο άνθρωπος είναι σαν σκατζόχυρος, δεν κάνει. Πώς είναι όταν φτιάχνεις με τσοντογλυφίδες έτσι με ζεδάκια, έτσι τον έχουν κάνει. Και στο τέλος έχουμε που σκοτώνει τον Αντίνο. Μου άρεσε η σκηνή που το σύμβολο της ντροπής του Αντίνου που απέφυγε παλιότερα, το μαύρο κύλινδρο αυτό, το βάζει με το ζόρι στο στόμα του ο Οδυσσέας. Αυτό ήταν μια καλή ιδέα. Και βέβαια στο τέλος ο Οδυσσέας δεν σκότωσε ούτε όλους τους μυστήρες, ούτε τις γυναίκες που κοιμόντουσαν μαζί τους και που τους βοήθησαν και που επίσης δεν σεβάστηκαν το σπίτι του Οδυσσέα. Why are you gay? Γιατί όπως είπε ο ίδιος το θεώρησε πολύ μισογυνιστικό. Ο Όμηρος όμως δεν έκανε τέτοια διάκριση φίλου, άντρες γυναίκες, πρόδωσες, ψόφα. Άλλο ένα στοιχείο που δείχνει ένα σαφή διαχωρισμό στα μηνύματα της ταινίας, άντρες κακοί, γυναίκες καλές. Και σκηνή 35, ο Οδυσσέας αυτοεξορίζεται, όχι όπως τον Όμηρο δηλαδή, και πάει κουραζιέρα με την Πηνελόπη. Αυτά καθώς έτρεχε η ταινία. Να βάλω στη σκηνοθεσία για Νόλαν ένα 5/10, έκανε λάθη που δεν δικαιολογούνται. Να βάλω στη μουσική, εντάξει ας σοβαρευτούμε, 3/10. Ήδη βάζεις τρικλοποδιά στον εαυτό σου όταν θες να χρησιμοποιήσεις όργανα μόνο της εποχής και δεν θεωρώ ότι είναι και καμία ιδιαίτερα φοβερή δουλειά ακόμα και σε αυτό. Φωτογραφία 8/10 για το κόβω επειδή τα χρώματα ήταν σαν κηδεία συνέχεια. Ερμηνείες 5/10 γιατί κάποιες ήταν καλές, κάποιες κακές λόγω των ηθοποιών και κάποιες κακές λόγω σκηνοθέτη, δηλαδή τους οδηγίες που τους έδωσε. Κουστούμια όχι, 3/10, δεν μ' άρεσαν και ήταν και πολλά τελείως λάθος ιστορικά και αχρίαστα να είναι έτσι. Και άλλα ήταν κακά σε ποιότητα, έχουμε δει πολύ καλύτερα. Σενάριο χατηρικά 5/10. Όχι απλά δεν μιλάμε για αριστούργημα, αλλά ευχόμαστε και να μην επαναληφθεί. Και το 5 επειδή είχε ένα αντιπολεμικό μήνυμα. Πάμε λίγο στους ηθοποιούς.
Hathaway, κλασική Hathaway, αλλά νομίζω χρειαζόταν κάτι διαφορετικό. Επίσης, όταν της βάζεις πολύ κοντινό πλάνο και κοιτάει σε κάποιον άλλο ηθοποιό ή σε κάποιο άλλο αντικείμενο, έχω την εντύπωση ότι αληθορίζει και δεν φαίνεται ωραίο. Matt Damon, εντάξει, μου αρέσει σαν ηθοποιός, αλλά εδώ πέρα του είπε ο Νόλαν να είναι σαν κατεσταλμένος με φάρμακα και ήταν. Πάτισον δεν μου αρέσει σαν ηθοποιός, αλλά εδώ ήταν από τους καλύτερους. Holland, το Spider-Man, εντάξει, έπαιζε τον εαυτό του, εύκολο αλλά όχι αρκετό. Ο Κολομβιανός Έλληνας Λεγκουιζάμο, ντροπή του που μας τα έχει κάνει τσουρέκια για τους Λατίνους που τους κλέβουν τους ρόλους, και μόλις τον κάθισαν να παίξει ρόλο Έλληνα, πήγε τρέχοντας. Τέλος πάντων, ούτως ή άλλως δεν ήταν τίποτα φοβερό. But Γαμέμνον, έτσι, ο Αγαμέμνονας, τεράστιος. Η παρουσία προσπάθησε να είναι πολύ επιβλητική, αλλά η φωνή του δεν ήτανε. Άμα ήθελε να σε έβαζε τον Clancy Brown εκεί, να σου πει και μια τάκα με τη φωνή του, να χεστούν όλοι πάνω τους. Ελένιοτ Πέι, σαν ζωντανός Σύνωνας αδιάφορος και με γελίο τρέξιμο, σαν πεθαμένος Σύνωνας καλύτερος. Αλλά ό,τι και να κάνει έχει γίνει το περίγελο του κόσμου, το έχει κερδίσει αυτό και δεν μπορώ να σεβαστώ κάποιον που υποστηρίζει φιλομεταβάσεις έτσι τόσο επιπόλαια και που μας λέει όλους τους υπόλοιπους που διαφωνούν μαζί του πικρόχολους και τοξικούς και διάφορα άλλα. Ζαντούγια, που προφέρεται Ζεντέγια μας λένε. Απαράδεκτη. 3 κουβέντες και όλες με την ίδια έκφραση σε όλο το έργο, εκτός από μια σκηνή. 8 εκατομμύρια. Μενέλαος, και αυτός τον εαυτό του έπαιζε, ή λάθος σκηνοθεσία ή λάθος casting. Διπλή πίτα Νιόγκο, αδιάφορη. Μπήκε απλά γιατί είναι γνωστή από τον Black Panther, δεν ξέρω. Και είναι μαύρη για να προκαλέσουμε και να κάνουμε σούσουρο και για να έχουμε το συνδυασμό μαύρης σημαδεμένης και λευκού άντρα που την καταπιέζει και της ασκεί βία πάνω της. Ναι, εντάξει φίλε, αυτά δεν με ενδιαφέρουν φιλαράκο. Καθόλου έτσι woke στοιχεία η ταινία κατά τα άλλα. Επίσης, σαν προσωπικότητα ηθοποιός, ντουγάνι, δεν ήξερε καν τον Όμηρο πριν ασχοληθεί με την ταινία και μετά διάβασε μόνο το σενάριο, όπως μας είπε η ίδια, και ήθελε να κάνει και να κουνήσει και το δάχτυλο στον Όμηρο. Η καλή ψώ, τίμια, αλλά έμοιαζε πάλι να έχει καθοδηγηθεί να είναι μια ευθεία γραμμή κι αυτή. Κίρκι, ίσως η καλύτερη ερμηνεία του έργου. Ο καλός ηθοποιός φαίνεται ακόμα και αν του πεις να παίξει κάτι άκυρο. Οπότε είναι το πιο κρίμα casting είναι αυτό, ότι αυτή που έπαιζε καλύτερα από όλους την έβαλαν να παίξει κάτι μισανδρικό και φεμινιστικό. Αν γκουγκλάρετε την ταινία στο Google για το cast, θα σας δείξει χωρίς κάποιον ιδιαίτερο λόγο πρώτη μούρη, γιατί δεν είναι αλφαβητικά οι ηθοποιοί, να πω ότι αυτό φταίει, την Trans Elliot Page. Τυχαίο, δεν νομίζω. Και στη λίστα δεν θα έχει καν τον μοναδικό Έλληνα ηθοποιό, τον Κοκκιόπουλο, αν θυμάμαι καλά, που έπαιξε 10 δευτερόλεπτα. Τον δεν τον έχουμε. Την Trans την έχουμε πρώτη όμως. Τελειώνουμε. Πάμε μερικές σκέψεις συμπερασματικές. Έχουμε τον Οδυσσέα με PTSD, κακομοίρη, βαρετό, όχι έξυπνο, εσωστρεφή, ανέκφραστο. Μοιάζει να περιφέρεται με τις ενοχές του δεξιά και αριστερά, δεν καίγεται να γυρίσει τη γυναίκα του, γιατί είναι γουρούνι κι αυτός. Τελικά είναι σαν να λέμε θα κάνω μια ταινία με τον Freddie Mercury, απλά ο Freddie Mercury θα είναι φάλσος, δεν θα έχει καλή φωνή. Αυτό, εκεί είμαστε. Έχουμε την ωραία Ελένη που είναι Αφρικάνα με σημάδια στο πρόσωπο γιατί την έδερνε ο λευκός πατριάρχης άντρας της με την τοξική ανεροπότητα. Το καράβι που το δανείστηκαν από τους Νορβηγούς, την ατάκα για την εποχή του χαλκού, τους ελεστριγόνες που από γίγαντες έγιναν κάτι ανάμεσα σε υπότες της στρογγυλής τραπέζης και Cylons από τον Galactica, τον Αγαμέμνονα Παύλα Μπάτμαν, τις αμερικάνικες προφορές και την επαιτειδευμένη μοντέρνα γλώσσα. Το έργο που είναι βασισμένο σε φεμινιστική μετάφραση. Το ότι από θεούς δείχνει μόνο γυναίκες.
Έχει αφαιρέσει τους φεάκες που ανέβαζαν τον πολιτισμό μας. Το ότι έχουμε τουλάχιστον 4 διαφορετικές φυλές για Έλληνες πέρα από την Ελένη, δηλαδή 5 σύνολο. Την Πινελόπη που κάνει φεμινιστικά κηρύγματα και να λέει πόσο κακή ιδέα είναι να ηγούνται οι άντρες. Μια τρανς γυναίκα που νομίζει ότι είναι άντρας ως Έλληνα πολεμιστή, ο οποίος είναι 1,50 και 40 κιλά βρεγμένος. Τον Σίνονα να εμφανίζεται στον Άδη κλέβοντας τον ρόλο του Αχιλλέα και να τον αποκαλεί ο Οδυσσέας τον γενναιότερο πολεμιστή. Την αφαίρεση της φάσης με τον Κύκλοπα που υπάρχει μια συνομιλία με τον Οδυσσέα για να μην δείξουμε τον Οδυσσέα έξυπνο, με την φτηνή δικαιολογία ότι δεν μεταφραζόταν καλά, έτσι είπε ο Νόλαν. Γελάσαμε πάλι. Τα αστεία φτηνά κουστούμια Λαρομπέτο Δασών που έχουν υπάρξει και καλύτερα σε φθηνότερες παραγωγές. Την αλλίωση του νόμου του Δία, της Ξενίας. Το ότι ο Νόλαν δεν έβαλε ήχο γιατί τότε δεν υπήρχαν ορχήστρες, αλλά προφανώς υπήρχαν χειρουργία φιλομετάβασης. Το ότι δεν βάζει θεούς για να είναι πιο αληθοφανές, αλλά βάζει ένα σωρό άσχετες φυλές ή ένα κορίτσι να προσπαθεί να το παίξει πολεμιστής. Το ότι ο Δούριος είπε πως είναι σαν να τον έχουν σκαλίσει με το πάσο τους, ας πούμε, για να κάνουν έργο τέχνης. Τα τείχη της Τρίας είναι αρκετά χαμηλά σε ύψος και η πόρτα πολύ λεπτή. Κανένας δεν ξέρει πώς να ρίξει με ένα τόξο. Η λευκή πανοπλία των τρώων είναι σαν από φιλιζόλ. Το να μην δείχνουν ότι θύμωσε ο Ποσειδώνας λόγω της φάσης με τον Κύκλοπα και γι' αυτό καθυστέρησε το ταξίδι του Οδυσσέα. Το να γελιοποιεί τον Οδυσσέα γιατί αντί να φύγει στο καράβι γυρνάει και ξαναβαράει τον Κύκλοπα, προκαλώντας θάνατο κι άλλων συντρόφων του. Τα όποια παλάτια δείχνει, αντί να είναι πιο καινούρια, τα δείχνει ταλαιπωρημένα και παλιά, ενώ τότε θα ήταν καινούρια. Την Κύρκη που από όμορφη μάγισσα είναι 60 γύφτισσα, ας πούμε, που τους έκανε γουρούνια γιατί τους φοβήθηκε και ο Οδυσσέας την παρηγόρησε κιόλας. Το ότι όταν γύρισε τα γουρούνια πίσω στους ανθρώπους τους λέει γυρίστε πίσω στην αμφίεσή σας, λέγοντας ευθέως ότι η πραγματική σας όψη είναι ότι είστε γουρούνια και η όψη σας σαν άντρες είναι η παραπλάνηση, η αμφίεση, καθόλου φεμινιστικό. Το ότι ο Νόλαν παραδέχτηκε ότι όλη η ταινία είναι βασισμένη στο ότι οι κοινωνίες δεν μπορούν να λειτουργήσουν παρά μόνο αν είναι φιλικές προς τους ξένους, δηλαδή εννοεί τους μετανάστες, η οποία είναι και λάθος και επικίνδυνη σκέψη. Το σωστό είναι να πεις ότι να είσαι φιλικός, αλλά άμα έρθουν και αυτοί και σε σεβαστούν και σέβονται το χώρο σου και τον πολιτισμό σου και δέχονται τα προνόμια που τους προσφέρεις με το να σέβονται εσένα και τον πολιτισμό σου και τη χώρα σου και τον τόπο σου. Αν όχι, άντε γεια. Η Κύρκη τους τάιζε κρέας από ανθρώπους που είχε κάνει ζώα και δεν τη σκότωσαν, οπότε την άφησε να συνεχίζει να το κάνει αυτό, μια μεμπτή πράξη. Όλο τόσο που έχει ρόλο ψυχοθεραπείας για να ξεχάσει ο Οδυσσέας τις τύψεις και τα τραύματά του. Το να λέμε ότι επειδή είναι μύθος μπορούμε να βάλουμε την ωραία Ελένη Μαύρη είναι σαν ένα σκαλί πριν την κάνουμε και Κινέζα. Και ναι, μπορείς και αυτό να το κάνεις, αλλά είναι γελίο. Ο Νόλαν είπε ότι η βασική ιδέα είναι να είμαστε φιλόξενοι στους ξένους. Είναι λίγο σαν να λέει να υπάρχει συμπόνια, αλλά χωρίς να υπάρχει το ανάποδο. Δηλαδή, τιμωρία αν κάποιος δεν σου φέρεται σωστά. Αν σας ακούγεται σαν ημιτελές μάθημα περί προσφύγων, είναι επειδή είναι. Ο Σίνωνας από ψεύτης, γιατί ήξερε ότι υπήρχαν άτομα μέσα στον Δούριο ύπο κατά τον Όμηρο, τώρα γίνεται το θύμα. Ο Οδυσσέας με το να προστατέψει τον Αντίνο από την ντροπή και να κρύψει την αλήθεια από το Σίνονα δείχνει να μην ενδιαφέρεται για την αλήθεια. Όταν επιστρέφει ο Οδυσσέας, ενώ θα πρέπει να νιώσουμε ότι γύρισε ο δίκαιος, ο ηγέτης, ο ήρωας και θα τα αποκαταστήσει τη δικαιοσύνη, νιώθουμε ότι εντάξει, γύρισε ένας χαζός που ακόμα και το πλήρωμά του ήταν πιο έξυπνο από αυτόν, τα έκανε όλα μαντάρα, ήταν τυχερός και είχε τις τύψεις του και απλά κατάφερε να γυρίσει. Η Πινελόπη από σοφή γυναίκα που κανονικά μας παρουσιάζεται μία σαν να θεωρεί τον εαυτό της ικανότερη από τους άντρες για να αξίζει το θρόνο και απ' την άλλη στο τέλος θέλει να φύγει κουραζιέρα και να αφήσει τις σκοτούρες της πίσω. Το μήνυμα της Ξενίας αλλοιωμένο, εδώ ο Νόλαν το αλλοιώνει σε να δέχεσαι τους άλλους και τους ξένους όπως είναι, ενώ το σωστό είναι αυτοί να σέβονται εσένα όταν σε επισκέπτονται και αν το σεβαστούν να τους σεβαστείς και εσύ επειδή το κέρδισαν.
Μπορεί αν δεν ήξερα την Οδύσσεια να μην με ένοιαζε αν γυρίσει σπίτι ο Οδυσσέας και πολύ, γιατί από ό,τι φαινόταν ούτε τον ίδιο τον ένοιαζε και πολύ. Οπότε πώς θα του περάσει αυτό στο θεατή. Άλλο ένα δείγμα κακού σεναρίου. Η Κλειτεμνίστρα στον Όμηρο είναι τεροθαλής αδερφή της Ελένης. Τι κάνει ο Νόλαν για να βάλει 2 φορές την Λουπίτα, την κάνει δίδυμη. Και τότε πώς γίνεται η ωραία Ελένη να είναι η πιο ωραία στον κόσμο, ρε κόπανε, αφού έχει δίδυμη αδερφή. Μιλάμε για τέρας εξυπνάδας. Τι άλλο θα δούμε εδώ μέσα. Μερικές φορές η ταινία μπορεί να σας δώσει την αίσθηση ότι πρέπει να την ξαναδείτε γιατί κάτι δεν πιάσατε, γιατί έχει κρυμμένα νοήματα και τέτοια. Στην πραγματικότητα δεν είναι τόσο αυτό, όσο το ότι έχει μπλεγμένα νοήματα που δεν κολλάνε μεταξύ τους. Τον νόμο του Δία δεν τον παραβίασε ο Οδυσσέας με τον Δούριο Ίππο, αλλά οι Τρώες και ο Πάρης που έκλεψαν την ωραία Ελένη όταν ήταν καλεσμένοι στον Μενέλαο, στην Πελοπόννησο. Άρα είναι τελείως ανάποδο αυτό που μας δείχνει ο Νόλαν. Αντί για την ιδέα του νόστου, όπου ο νόστος τι ήτανε ότι παρά τα τραύματα και τις δυσκολίες, πάντα δεν έχανες την ελπίδα και ήθελες να γυρίσεις πίσω στον τόπο σου ή αν το πάρουμε πιο συμβολικά, να ξαναβρεις την ισορροπία σου κτλ. Αντί λοιπόν για αυτό, μας έδωσε PTSD, μετατραυματικό στρες, τύψεις, ενοχές. Ναι, εντάξει, φίλε, αυτά δεν με ενδιαφέρουν, φιλαράκο. Γι' αυτό έβγαλε και τους λωτοφάγους, γιατί εκεί πέρα θα φαινόταν ακριβώς η ιδέα του νόστου ξεκάθαρα. Γιατί ο Οδυσσέας δεν θα ήθελε να φάει τον καρπό που σε κάνει να ξεχνάς και να είσαι σε μια νιρβάνα και τεχνητή ευτυχία, ας πούμε. Και πλάκα το ίδιο φαινόμενο είδαμε, δηλαδή που κάνουμε τον ήρωα να είναι πρακτικά σαν αποτυχημένος ή σαν απογοητευμένος ή σαν να έχει χάσει την ελπίδα, μίζερος και τέτοια, το κάνανε και στο Star Wars με το The Last Jedi, την δεύτερη ταινία από την νέα τριλογία, όπου έγινε και εκεί πέρα της κακομοίρας από την αντίδραση του κόσμου. Γιατί όλο το έργο είχε πάλι αυτό το subversion, αυτό το να ανατρέψουμε απλά για να ανατρέψουμε ή για να ανατρέψουμε για να πούμε κάτι ανάποδο, να πούμε το ανάποδο της ελπίδας, το ανάποδο του ήρωα, να το ισοπεδώσουμε όλα. Αντί να δείξει ένα Οδυσσέα που αντιπροσωπεύει την ευφυΐα, μας δίνει ο Νόλαν έναν κατεργαράκο αλαζόνα που δεν σέβεται ούτε ανθρώπους ούτε θεούς. Αντί να δείξει την αυτοπιθαρχία του Οδυσσέα, δηλαδή να μην ανοίξει τους ασκούς του αιώλου, βγάζει τη σκηνή τελείως. Άρα μας δίνει έναν Οδυσσέα που αντί για έναν Οδυσσέα με ελαττώματα αλλά και με ευφυΐα και με πίστη και με να μην χάνει την ελπίδα και να θέλει να γυρίσει πίσω και που τον αγαπούν οι θεοί, μας δίνει ένα Οδυσσέα χωρίς ισχυρή ηθική, κατεργάρι και που τον βάζει να ευθύνεται και για την πτώση ολόκληρου του πολιτισμού, ας πούμε. Λες και δεν θα κατέρε αν δεν έκανε το Δούριο Ίππο, ο πολιτισμός. Boring. Και που παραβιάζει και τον νόμο του Δία, ενώ δεν το έκανε ποτέ. Άρα, αντί για την εξυπνάδα, δηλαδή να μην κάνουμε την ελπίδα, να θέλουμε να γυρίσουμε πίσω και να χρησιμοποιούμε την εξυπνάδα, για να το κάνουμε αυτό, εδώ μας δίνει απλά ενοχές. Ενοχές και να αναλάβω ευθύνες και πω τι κακό που έκανα και αξίζω τώρα τιμωρία και μπουχουχου. Boring. Πρακτικά τον νόμο του Δία τον παραβιάζουν μόνο οι μνηστήρες, ο Πολύφημος και τον είχε παραβιάσει και ο Πάρης με την Ελένη που ξεκίνησε όλο αυτό. Αυτά κατά τον Όμηρο. Τα γράφει στα τέτοια του Νόλαν και λέει ότι τα έκανε όλα ο Οδυσσέας. Παντού φταίει ο Οδυσσέας. Και επειδή μας τα έχουν κάνει τσουρέκια μερικοί με το αντιπολεμικό μήνυμα, εντάξει, έχει ένα αντιπολεμικό μήνυμα η ταινία. Σιγά ρε παιδιά, λες και είναι η πρώτη ταινία που είχε αντιπολεμικό μήνυμα.
Σιγά. Ήρθαμε τώρα να δούμε την Οδύσσεια για να δούμε το αντιπολεμικό μήνυμα. Και αν ήθελες αντιπολεμικό μήνυμα, έχει και η Οδύσσεια και θα μπορούσε να είναι πιο ωραίο και πιο πλάγιο αν άφηνε να υπάρχει στον άδειο ο Αχιλλέας, που είπε στον Οδυσσέα ότι θα προτιμούσε να έχανε όλη την αιωνιότητά του, ας πούμε, και τη δόξα του, την αιώνια που έχει στον Άδη, έστω για μία μέρα ανάμεσα στους ζωντανούς και ας ήταν και εργάτης. Ορίστε, θα το έδινε σε δύο κουβέντες, θα έδινε ένα πολύ ωραίο αντιπολεμικό μήνυμα και θα έδειχνε και τον Αχιλλέα. Άρα θα είχαμε το μήνυμα που υπήρχε στον Όμηρο, ότι η καλή ζωή και η σωστή ζωή και η ενάρετη ζωή δεν είναι να αναζητούμε τον πόλεμο και τη δόξα, αλλά να βρούμε τον τόπο μας, τον ρόλο μας, την ισορροπία μας, απλά πράγματα. Και αν κάτι μας απομακρύνει από αυτό, είτε είναι κάποιο μέρος, είτε είναι κάποια κατάσταση, είτε είναι κάποιος ρόλος, είτε είναι κάποιος σκοπός, είτε είναι κάποια ισορροπία, να κάνουμε ό,τι περνάει από το χέρι μας, χρησιμοποιώντας και την ευφυΐα μας, για να επιστρέψουμε εκεί. Όταν μέχρι και η Emily Wilson, που είναι η μεταφράστρια της Οδύσσειας, πάνω στην οποία βασίστηκε ο Νόλαν για να κάνει το έργο, όχι μόνο σε αυτήν αλλά και σε αυτήν, όταν η ίδια που είναι woke φεμινίστρια βγαίνει και το κατακρίνει και με πολύ σκληρά λόγια και μάλιστα λέει ότι ο Οδυσσέας δεν είναι αρκετά άντρας, ούτε για τη woke φεμινίστρια Wilson δεν είναι αρκετά άντρας ο Οδυσσέας. Δηλαδή είναι γελίο. Κάπου διάβασα μια επική ταινία χωρίς επικότητα, μια περιπέτεια χωρίς ψυχή, ένα ηρωικό ταξίδι χωρίς ήρωα. Το να έχεις ικανό σκηνοθέτη δεν αρκεί. Χρειάζεσαι καλό σενάριο. Ένα από τα συμπεράσματα είναι ότι το Hollywood τα τελευταία χρόνια προσπαθεί να ντροπιάσει, να πλήξει έτσι την αρενοπότητα. Όχι την τοξική αρενοπότητα, την αρενοπότητα γενικά. Και γι' αυτό εδώ ο Νόλαν κάνει τον Οδυσσέα φλόρο. Μόνο που και το Hollywood πρέπει να καταλάβει ότι για να νιώσει κάποιος ντροπή πρέπει πρώτα να σε σέβεται και να σε θεωρεί σοβαρό. Και το Hollywood δεν είναι σοβαρό εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Νομίζω ότι θα είναι μια ταινία που θα ξεχαστεί και αν τυχόν δεν ξεχαστεί θα τη θυμόμαστε περισσότερο για τα αρνητικά της παρά για τα θετικά της. Αυτά από μένα. Όσοι έχετε αντίθετες απόψεις αλλά δεν μπορείτε να τις τεκμηριώσετε, sorry αλλά δεν πείθετε. Να είστε καλά, ευχαριστώ για τον χρόνο σας.